Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τι σας έχω εγώ σήμερα? Έκπληξη, έκπληξη. Έκπληξη, έκπληξη. Η φίλη μου από τη Λιόν. Η φίλη μου από τη Λιόν. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τη χαρά μου που σήμερα μετά από πολύ καιρό κάνουμε εκπομπή μαζί. Δεν μπορείτε να φανταστείτε και τη χαρά μου. Η δικιά μου χαρά είναι ακόμα μεγαλύτερη. Το συζητάμε εδώ και τόσο καιρό με την Όνα. Σήμερα μας δόθηκε ευκαιρία γιατί άλλαξαν λίγο οι ώρες των μαθημάτων μας και επειδή οδεύουμε και προς το τέλος της σχολικής μας χρονιάς. Είπαμε να σας κάνουμε έκπληξη. Έτσι. Νόνα μου, πραγματικά η χαρά μου είναι πάρα πολύ μεγάλη. Εμένα να δεις. Μου έχει λείψει πολύ αυτό το πολύ ωραίο μεταξύ μας οι εκπομπές. Πάρα πολύ. Πάρα και πολύ. Σήμερα λοιπόν είμαστε εδώ, οι δύο φίλες από τη Λιόν. Ε? Οι δύο φίλες. Σουτ. Κάζει, τσεκάρι. Κοινοποίηση, κοινοποίηση. Μόνο να πατήσω. Αυτό, είμαστε λοιπόν σήμερα που μας βλέπετε. Και για να δούμε εδώ, έχετε αρχίσει φίλοι αγαπημένοι να μας βλέπετε. Να χαιρετήσουμε λίγο έτσι κατά το σύνηθες, Νόνα μου. Ναι, να χαιρετήσουμε. Τους φίλους που έχουν να μας πούνε κιόλα, αν μας βλέπουν εδώ, αν είμαστε οκ. Καλησπέρα. Κάτσε να βάλω τα γυαλιά, γιατί εσύ πιο μικρούλα και βλέπεις καλά. Εγώ με γυαλιά, αν το πάρω, δεν βλέπω. Ωραία, ωραία. Λοιπόν. Μας βλέπουν, έχουν ήδη αρχίσει και απαντούν. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τίνα, Δημήτρη, Κατερίνα, Ελισάβετ, γεια σας, γεια σας. Καλησπέρα σε όλους. Μια χαρά. Πολύ χαιρόμαστε. Και μας βλέπουν και μας ακούνε. Και πολύ χαιρόμαστε που. Που είμαστε παρέιτσα. Έτσι, τρίτη εδώ μαζί μας. Από τη στιγμή που κάνουμε Νόνα μου την εκπομπή σήμερα παρέιτσα, αύριο δεν θα κάνουμε εκπομπή γιατί θα την κάνουμε σήμερα γιατί θα λέγαμε τα ίδια. Να μην πούμε τα ίδια και αύριο. Είναι μαζί λοιπόν. Είναι dimension σήμερα. Τα καταφέρουμε μέχρι το τέλος να καθιερώσουμε τις τρίτες. Να τις κάνουμε μαζί. Μακάρι Παναγία μου, ωραία. Μακάρι. Ωραία. Λοιπόν, τι ήθελα να πω, να μην ξεχάσουμε πριν ξεκινήσουμε, να πούμε στους φίλους μας ότι την Κυριακή. Η σχολή έχει μια πολύ ωραία εκδήλωση για τους φίλους μας. Ναι, στο Lux Athens, έτσι, ανοιχτή, στην Οδό Ψαρών, εδώ στο Μεταξουργείο, όπου θα βρίσκονται καθηγητές, η κυρία Κόντι, ο κύριος Λεφάκης, τελειόπιτη της σχολής μας, εμείς. Και θα έχετε πάρα πολλά δώρα φυσικά από τη σχολή, θα γνωριστούμε και θα περάσουμε όμορφα. Οπότε σας καλούμε, η χαρά μας θα είναι μεγάλη να κλείσουμε έτσι ωραία αυτή την σχολική μας χρονιά. Έτσι ακριβώς. Εσείς θα πάρετε δωρεάν προβλέψεις και από καθηγητές και από τους τελειόφοιτους, από όποιον είναι έφυγε. Θα είναι μια γιορτή της αστρολογίας. Θα είναι μια γιορτή και της αστρολογίας και της εναλλακτικής παιδείας. Παρεπιπτόντως και αφού λέμε τα τυπικά που λέμε κάθε αρχή εκπομπών, να σας πω να κοινοποιήσετε την εκπομπή μας. Την κοινοποιήσατε? Εγώ το ξεχνώ πάντα, Νόνα. Εσύ πάντα το θυμάσαι. Εγώ το θυμάμαι αυτό, το λέω. Εγώ το ξεχνώ πάντα. Οι φίλοι μας είναι σημαντικό να θυμούνται να κοινοποιούν την εκπομπή. Καλοκαιράκι. Λες. Εγώ λέω τώρα, λέω γιατί σιγά σιγά οδεύουν και οι εκπομπές. Όχι ακόμα. Αλλά πόσο, τον Ιούλιο, κάποια στιγμή. Θα ξεκουράσουμε. Καλά να είμαστε. Γιατί με όλα αυτά που θα πούμε για τον Ιούλιο, να δούμε και πόσο καλά θα είμαστε και ποιοι θα είμαστε καλά. Και ποιοι θα είμαστε καλά. Καλά, εντάξει, όλοι θα την βρούμε την άκρη. Καλά να είμαστε. Το θέμα είναι να είναι διαχειρίσιμα τα πράγματα, έτσι. Αυτό το πρόβλημα είναι στα αυτά που είναι πιο δύσκολα και μη διαχειρίσιμα. Και όταν ξέρεις περισσότερο, λέμε αν το θα είμαστε καλά. Δεν νομίζω πραγματικά για τη σωματική μας ακαιρεότητα, κυρίως. Εγώ τουλάχιστον εδώ έχουν φτάσει τα πράγματα βέβαια. Γιατί. Εκεί είναι που βαλόμαστε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Και το ακόμα, και όλα, ακόμα και όλα να πάνε τέλεια, το ψυχολογικό που περνάμε, αυτό λέμε να είμαστε καλά. Τώρα νομίζω ότι πια και η ίδια η επιστήμη αποδέχεται ότι οι περισσότερες ασθένειες έχουν και μια ψυχοσωματική, ψυχολογική βάση. Οπότε το ένα φέρνει και τ' άλλο. Πρώτα αρρωσταίνει η ψυχή και μετά αρρωσταίνει το σώμα. Ναι. Οπότε το καλά είμαστε πάει περισσότερο στο κομμάτι αυτό του. Να περνάμε καλά, να είμαστε χαρούμενοι, κάτι που έχουμε στερηθεί. Και ο Ιούλιος αυτός, νομίζω, σε κάποια πράγματα θα μας δυσκολέψει. Ναι, ναι. Δεν θα είναι εύκολος πολύ. Είχαμε μιλήσει ήδη από το προηγούμενο έτος, Βάσια μου, για ένα πολύ θερμό καλοκαίρι και κυριολεκτικά. Και μεταφορικά. Εγώ ανάταξα σε κάποιες εκπομπές παλιότερες
και είδα ότι αυτά που αρχίζουν να συμβαίνουν τώρα, τα είχαμε ήδη πει ναι. από τις γενικές προβλέψεις και το 2022, ακριβώς, έτσι. Ακριβώς. Είχα δει δηλαδή ότι λέγαμε πάλι για τις φωτιές του καλοκαιριού που θα είναι λίγο πιο δύσκολες και ακόμα δεν έχουν ξεκινήσει καλά-καλά. Το καλύτερο θα μην ξεκινήσουν ποτέ, αλλά ξέρουμε και κάτι που αλλά δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε. Είδες μέσα στην Αθήνα, ναι, ας πούμε, ναι, τις προάλλες. Ναι. Και υπάρχουν και πρακτικά θέματα, Νόνα μου, δηλαδή πόσες συνέπειες έρχονται μία πίσω από την άλλη. Έτσι. Είναι το κομμάτι της δυσκολίας του αν προκύψουν πυρκαγιές που εμείς ευχόμαστε να μην γίνει τίποτε. Όχι αν γίνει άλλη, κάτι, άλλη. Ναι, ναι, θα έχουμε και μικρότερη βοήθεια αυτή τη στιγμή γιατί λόγω της Ρωσίας με αυτό που γίνεται, γιατί είχαμε κάθε χρόνο βοήθεια από αεροσκάφη, ρώσικα, ελικόπτερα που βοηθούσαν στις πυρκαγιές. Αυτά πλέον δεν θα έχουν στην Ελλάδα. Υπάρχουν και πρακτικά θέματα που δεν μπορούν να βοηθούν τόσο. Το καλύτερο να μην γινόταν τίποτα ή σε πολύ, πολύ μικρό. Μα τώρα δεν θυμάμαι ποιον πιάσανε προχθές, τώρα πριν μερικές μέρες, που τσακώθηκε ως εμπριστής ναι. και λέγανε ότι έχει ψυχολογικά προβλήματα κτλ. 4 διαβατήρια, κάμποσα εκρηκτικούς μηχανισμούς, πράγματα κτλ. Ψιλομαφία ήταν η κατάσταση. Εδώ δηλαδή, δεν μιλάμε για ψυχολογικά, μιλάμε για οργανωμένο έγκλημα. Μα αυτό είναι το θέμα. Mm. Δεν είναι μόνο δηλαδή η αστοχία η ανθρώπινη, η επιπολαιότητα η ανθρώπινη, που όπως και να έχει πρέπει να την προσέχουμε. Γεια σας η Βάσια μπήκε. Γεια σου Βάσια. Καλώς η Βάσια μας. Ελισάβετ, Κατερίνα, όλα τα παιδιά είναι εδώ, η Αναστασία μας, η Πάτρα, ο Ανδρέας, η Ρόη, η Άννα μας, γεια σου Ανούλα. Αλεξάνδρα, Κλεοπάτρα. Αλεξάνδρα, τι λέει. Η Βάσο. Τι διάβασες. Μη μας κάνετε να ζηλεύουμε εμείς που είμαστε τόσο μακριά. Καλησπέρα, κούκλες, καλή εκπομπή. Αχ, Κλεοπάτρα μου, μακάρι και εσείς που είσαστε μακριά να έρθετε. Αλλά εδώ η διευθύντρια της σχολής. Η Τζέννη δεν θα έρθει, ε. Ναι, ναι. Η διευθύντρια της σχολής έχει οροσκόπο το ξώτη. Λοιπόν, αν δεν έρθετε εσείς, αργά ή γρήγορα θα έρθουμε εμείς εσάς. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα και παρακολουθώ τα κορίτσια μου, τέλεια. Ναι. Έμα, δικά της παιδιά είμαστε, κυρία Βάσο. Δικά της παιδιά είμαστε εδώ. Λοιπόν, οπότε, τι λες εσύ τώρα εδώ, πώς τα βλέπεις τα πράγματα. Καταρχάς, να πούμε ότι και μόνο το ότι... Αυτό σας έχουν προειδοποιήσει, μάλλον για αυτό που θα πούμε, και άλλοι αστρολόγοι της εκπομπής και η κυρία Κόντι το έχει αναφέρει, πολλοί άλλοι συνάδελφοι. Καταρχάς, μπαίνει ο Άρης στον Ταύρο. Και θα, μου πείτε, και θα μου πείτε τι έγινε τώρα που μπαίνει ο Άρης στον Ταύρο. Έγινε γιατί οι εκλήψεις της χρονιάς και της επόμενης χρονιάς οι περισσότερες και μία προηγούμενη είναι στο σταθερό σταυρό. Ο Άρης μπαίνει σε ένα σταθερό ζώδιο και τι σημαίνει αυτό. Ότι θα τις ενεργοποιήσει όλες, τις περισσότερες μέσα στον Ιούλιο. Θα αφήσει 2 για τον Αύγουστο. Και τι έχουμε πει, ότι τα μεγαλύτερα θέματα και τα κυριότερα τα έχει ο σταθερός σταυρός. Ακριβώς. Που σημαίνει όταν σας λέμε για σταθερό σταυρό, μιλάμε για τους σταύρους, μιλάμε για τους λέοντες, για τους σκορπιούς και τους υδροχόους. Και αν σκεφτούμε και τη θέση των δεσμών της Σελήνης, που θα τους ακουμπήσει και αυτούς ο Άρης, ακριβώς. Από τη στιγμή που ενεργοποιεί και τις εκλήψεις, όπως τόσο πολύ σωστά είπες, μιλάμε για έναν Ιούλιο που θα έχει τα θεματάκια του. Θερμός θα είναι, όπως θερμός είναι έτσι και αλλιώς κάθε καλοκαίρι. Καυτός, όχι απλά θερμός. Και το καλημέρα σας ποιο είναι, Νόνα μου. Το καλημέρα με το μήνα. Άρης τετράγωνο Πλούτωνας. Οπότε βλέπουμε ότι η δυσκολία ξεκινά από τις πρώτες ημέρες του Ιουλίου. Γιατί όταν ο Άρης συναντά τον Πλούτωνα, σε αιχμηρές όψεις, ειδικά στο τετράγωνο, τα πράγματα γίνονται εντατικά και δύσκολα. Και αν θα θέλαμε να πούμε πότε ξεκινά η μεγαλύτερη δυσκολία όλο αυτό που ζούμε τώρα, γιατί μην κοροϊδευόμαστε, ακούμε. Δεν είναι κάτι που δεν το ακούμε. Είναι τότε. Ναι, εκεί ίσως υπάρξει κάποια κορύφωση κάποιων θεμάτων του τύπου αυτού που ζούμε αυτή τη στιγμή. Εκεί οι 2 πρώτες μέρες του Ιουλίου λοιπόν είναι πάρα μα πάρα πολύ κρίσιμες για αυτόν ακριβώς τον λόγο. Και κρίσιμες και κάπως παραπλανητικές παράλληλα. Δηλαδή δεν είναι μόνο ο Άρης σε τετράγωνο με τον Πλούτωνα. Εκεί έρχεται και ο Ερμής σε τετράγωνο με τον Ποσειδώνα και πάλι. Έτσι είναι.
Λοιπόν, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Δεν μυρίζει τίποτα καλό αυτό. Ξέρεις που είναι το λίγο πιο διευκολυντικό, ότι παράλληλα αυτό ο Ερμής θα κάνει και ένα τρίγωνο με τον Κρόνο. Αυτό. Εκεί λοιπόν σημαίνει ότι ναι, μεν μπορεί να ακούσουμε είναι. Πολλά, αλλά η αλήθεια προφανώς θα ακουστεί στο τέλος, θα μάθουμε τι γίνεται. Να επιλέξουμε να την προτιμήσουμε. Ναι, σωστά είναι αυτό που λες. Γιατί δεν έχει μόνο εξαπατήσεις όλη αυτή η διαδικασία, έχει και αυτό εξαπατήσεις. Δηλαδή, να μην ακούσουμε και αυτά που θέλουμε. Ναι, δεν έχει μία μερικές σημασία. Μερικές φορές, ναι, σαν να θέλουν να μας χαϊδεύουν τα αυτιά. Έτσι. Όμως, αν το πάρουμε από άποψη δύναμη, σίγουρα ο Άρης στα τετράγωνα του Πλούτωνα είναι ασυγκρίτως πιο δυνατός από οποιαδήποτε άλλη όψη δημιουργείται εκείνη τη στιγμή. Και εδώ, φίλοι μου, εσείς που ανήκετε στα παρορμητικά της τελευταίας στιγμής, που έχετε γεννηθεί λοιπόν τις τελευταίες ημέρες των παρορμητικών ζωδίων. Κρύοι, καρκίνοι, ζυγοί, εγώκεροι, δηλαδή εκεί των 3-4 τελευταίων ημερών. Είστε εσείς που προσωπικά, πια πέρα από το τι μπορεί να συμβεί κοσμικά, δέχεστε τη δύναμη αυτής εδώ της όψης. Καλό είναι λοιπόν αυτές τις πρώτες μέρες του Ιουλίου να είστε λίγο προσεκτικοί. Κυρίως τι, μην υπερβαίνετε τον δυναμιό σας, μην εξαντλείτε τον εαυτό σας, τον οργανισμό σας. Προσέξτε εσείς οι ίδιοι για να σας έχετε. Θυμός. Ναι, ένταση. Και αυτά τα παρορμητικά, τα έρημα του τρίτου δεκαημέρου που μονίμως βρίσκονται τα τελευταία χρόνια σε μια διαδικασία ολοκληρώσεων, επαναπροσδιορισμών, μετάλλαξης θα λέγαμε με και τον Πλούτωνα. Και που τίποτα δεν μπορεί να τελεσφορεί στο τέλος, ε. Ναι. Όλες την προσπάθεια. Είναι σαν να λέμε ότι ακόμα έχουν μία πίστα μπροστά τους να περάσουν, που μπορεί να σημαίνει και ολοκλήρωση κάποιων πραγμάτων. Αυτό τώρα δεν είναι βέβαια πάντα κακό. Για μένα η συγκεκριμένη όψη, από τη στιγμή που ελέγχουν κάπως το θυμικό τους οι άνθρωποι και προσέχουν τη σωματική τους υγεία και ακεραιότητα, τα υπόλοιπα είναι διαχειρίσιμα. Ξέρεις, μερικές φορές σκέφτομαι, αν μπορούσαμε να περιγράψουμε κάπως τα τετράγωνα του Ουρανού με τον Πλούτωνα, θα ήταν αυτό που λέμε, να πέφτει ένα κόκκινο πανί μπροστά. Του Άρη με τον Πλούτωνα. Sorry, τι είπα. Του Ουρανού, δεν πειράζει. Παιδιά, γιατί κάπως δεν έχουμε και από εκείνο. Καλά, αυτό είναι παρακάτω. Του Άρη με τον Πλούτωνα, είναι να πέφτει ένα κόκκινο πανί, ένα κόκκινο σεντόνι και όλα τα άλλα γύρω να σβήνουν. Θυμός, μανίες. Να μην μπορείς να ελέγξεις τον εαυτό σου. Ζήλες. Είναι πολύ παθιασμένη η όψη. Πάθος. Σωστά, έτσι. Σωστά. Και τα πάθη ξέρουμε ότι πολύ εύκολα μπορεί το πι να γίνει λάμδα. Έτσι. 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 Να ξεφύγει κάποιος εντελώς. Ακριβώς. Τώρα, και για την Ελλάδα. Είναι ένας δύσκολος μήνας, η αλήθεια είναι. Ναι. Θα δούμε τώρα που μπορεί να εκδηλωθεί η δυσκολία. Βλέπουμε και το είχαμε προβλέψει, για να πούμε και αυτό, ότι ο Ιούνιος έχει αρχίσει και δείχνει... Τι θα συμβεί τον Ιούλιο, είναι προπομπός, ε? Ναι, και αυτό. Και όπως είχαμε πει, ο γείτονας θα αγρίεψει. Οκ, αγρίεψε. Όσο εδώ καλά. Εμένα λίγο με ανησυχεί το επόμενο το πλανητικό σκηνικό του επόμενου διαστήματος, Βάσια μου. Συμφωνώ απολύτως. Και... εδώ έχει να κάνει όχι με τη δική μας ψυχραιμία, έχει να κάνει με την ψυχραιμία αυτών που διαχειρίζουν τα πράγματα. Και επειδή εμείς γνωρίζουμε και χάρτες προσώπων και πραγμάτων, ξέρουμε ότι κάποιοι άνθρωποι ίσως μπορεί να μην σκέφτονται πολύ ψύχραιμα αυτή τη στιγμή. Έχεις δει? Νομίζω πως ναι. Αν θα μπορούσαμε να πούμε μία λέξη εμείς, δεν ήταν η αυτοσυγκράτηση, τίποτα άλλο. Και χαμηλή τόνη. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε να αποφύγουμε. Νομίζω ότι εμείς καλά το πάμε μέχρι στιγμή, ναι, σε αυτό. Το πάμε, δηλαδή καλά. Κρατάνε χαμηλούς τόνους και ποντάρουν στη διπλωματία. Συμφωνώ. Αλλά είναι αυτό το τσακ που μπορεί να συμβεί πάνω σε μία στιγμή και που δεν θα μπορεί. Και από λάθος, είτε μέσα σε εισαγωγικά, είτε χωρίς εισαγωγικά. Ναι. Συμβαίνουν και τέτοια πράγματα. Έτσι. Και ειδικά με αυτές τις όψεις και με έναν ουρανό στον Ταύρο που θα ενεργοποιήσει όλες τις εκλήψεις που θα γίνουν. Εκεί πιο πραγματικά βράζουν τώρα. Εκ των οποίων, Βάσια μου, κάποιες επηρεάζουν και την Ελλάδα αρκετά. Ναι, και ναι, θυμάμαι μία πολύ σωστά το είχες πει. Ποια έκλειψη ήταν εκείνη που έβλεπε την Ελλάδα από τον Εύρο. Είναι η έκλειψη που θα γίνει στις 25 Οκτωβρίου, η οποία θα ενεργοποιηθεί από τον Άρη στον Ταύρο. Τώρα, τον Ιούλιο. Ναι, γιατί είναι στις 2 μόλις μήνες των σταθερών ζωδίων. Αυτή λοιπόν η έκλειψη που είναι ορατή μόνο από τον Εύρο πάνω σε εμάς στην Ελλάδα, δηλαδή το μονοπάτι της στην Ελλάδα, της έκλειψης, είναι ορατό μόνο από τον Εύρο, εστιάδα. Και ήδη έχουν αρχίσει τα θέματα τους μετανάστες, έχουν προσπαθήσει να μπουν μέσα άνθρωποι, τους έχουν... Πήγε να γίνει και μία προβοκάτσια χθες, το είδες. Αυτό, νομίζω μετά τα μαχαίτσαν στην πραγματικότητα. Σημαίνει λοιπόν ότι τα θέματα
ήδη από τώρα έχουν αρχίσει και ενεργοποιούνται και θα γίνουν και ακόμα πιο εντατικά μέσα στο καλοκαίρι και μέχρι τον Οκτώβριο που πια ήδη έγκλειψε τα λάδι χώρα. Και αν σκεφτείς και κάτι άλλο, Νόνα μου, αυτή τη στιγμή ο ουρανός ακουμπά και αυτό στις μοίρες της έκλειψης που θα γίνει τον Νοέμβριο. Να λοιπόν, σε τις καταστάσεις. Και τον Νοέμβριο και του χρόνου την άνοιξη. Ναι. Έχουμε δύο εκλείψεις την ίδια μοίρα, η μία στον Ταύρο, η άλλη στο Σκορπιό. Ενεργοποιεί λοιπόν και εκείνη. Too much. Και μιλάμε σε αυτές εδώ οι εκλείψεις, το χάρτη της Ελλάδας μας με τη γενέθλια αντίθεση που έχει ήλιου χρόνου. Η οποία είναι πάνω στην έκλειψη, ναι, πάνω στις δύο αυτές εκλείψεις. Και τις μοίρες, αν δεν σκεφτείς, μιλάμε για έναν κοσμικό σταυρό, με τον περιορισμό της Ελλήνης. Μα εκεί είναι. Ναι. Και τώρα πάει και ο Άρης, έτσι. Ίσως όλο αυτό, να για να μην γινόμαστε έτσι, να μην τα λέμε και τρομακτικά τα πράγματα, να έχει να κάνει με αυτό που ζούμε, με κάτι που θα γίνει λίγο πιο εντατικό, που ίσως μας φοβήσει λίγο, αλλά η εξέλιξη τελικά να μην είναι και τόσο τραγική. Κοίτα, εγώ είμαι και ζυγός άνθρωπος και συνειδητοποίησα και στον προηγούμενο πόλεμο ότι δεν ξέρω, ίσως και να μην θέλω εγώ να το δω, τι να σου πω. Πάντως, ακόμα δεν πιστεύω ότι μιλάμε για πόλεμο, για όνομα του Θεού. Και εγώ είναι το πιο δύσκολο τα πράγματα εκεί. Και είναι και άλλες συνθήκες οι δικές μας σε σχέση με τις συνθήκες που έχουν, που έχουν εμπλακεί. Ακριβώς, αλλά... ότι θα γίνουν πιο θερμά τα πράγματα και ότι μπορούμε να φτάσουμε σε θερμό επεισόδιο. Ναι. Μην ξεχνάμε και το χάρτη της γείτονος. Βάλετε. Σκορπιός. Οι εκλήψεις είναι και στον δικό τους άξονα. Μα είναι στα μάτια τους χάλια οι άνθρωποι. Γι' αυτό και γίνονται αυτοί οι λονταρισμοί τώρα. Γιατί προσπαθεί να αποφύγει το... Επειδή έχει προβλήματα στο εσωτερικό. Ακριβώς, ακριβώς. Και νομίζω ότι αυτός πάντα αυτό κάνει. Όταν έχει προβλήματα στο εσωτερικό, προσπαθεί να διασκεδάσει τις εντυπώσεις ασχολούμενος με το εξωτερικό. Ρίχνει το βάρος αλλού για να ξεφύγει το μάτι από αυτό που γίνεται όμως μέσα στη χώρα. Έχει παραγίνει, έτσι. Έχει παραγίνει. Έχει παραγίνει και αυτή τη στιγμή μιλάμε για αρκετά επικίνδυνα πράγματα. Εμένα με τρομάζει και μια δύσκολη όψη, δεν είναι ανάγκη τώρα να μπερδεύουμε τους φίλους, γιατί δεν τα ξέρουν κι όλοι, που κλείνει τώρα στο τέλος του μήνα, αρχές του Άλλου, με τον ουρανό πάνω στο γενέθλιο ήλιο της Ελλάδας. Ναι. Αυτό επίσης είναι λίγο έτσι, συνταρακτικό, να το πω έτσι. Φέρνει σοκ. Φέρνει κάποια σοκ. Λοιπόν, και με το χάρτη της χώρας είμαστε συνδεδεμένοι όλοι μας. Ακριβώς. Έτσι. Ακριβώς. Οπότε, εγώ θέλω προς το παρόν τουλάχιστον και πάμε βήμα-βήμα να πιστεύω ότι δεν θα γίνουν απίστευτα χοντρά πράγματα και για μένα το απίστευτο χοντρό πράγμα είναι ο πόλεμος. Δεν πιστεύω ότι πάμε μέχρι εκεί. Όμως, μην θεωρούμε και το να γίνει ένα θερμό επεισόδιο μικρό. Αυτό και οικονομικά για τη χώρα. Είναι πολύ επιβλαβές. Και ήδη δεν αντέχουμε και πάρα πολύ, Υπάρχουν και, πώς το λένε, υπάρχουν και αλυσιδωτές αντιδράσεις. Και δεν είναι ότι γίνεται θερμό επεισόδιο για την επόμενη μέρα. Α, ωραία, τώρα ξεφούσκωσε, τα βρήκαμε. Είναι κάτι το οποίο μετά συνεχίζει. Έχει πανελκόμενα. Είναι τα όνειρα πια. Έχει ωραία. Έτσι, έτσι, είναι αλήθεια. Και ας μην ξεχνάμε, και αυτό δεν ισχύει για την Ελλάδα αποκλειστικά, ισχύει για τον κόσμο όλο. Βάσια. Τα πράγματα οδεύοντας προς το φθινόπωρο πάμε για ανάδρομο Άρη. Ανάδρομο Άρη στους διδύμους. Ναι. Ξέρεις, εδώ λιγάκι σκέφτομαι που πάντα το συζητάω μεταξύ μας. Θυμάμαι τότε το 18 στη Θεσσαλονίκη που είχαμε κάνει αυτό το πολύ ωραίο σεμινάριο που λέγαμε ουρανός μπαίνει στον Ταύρο, θα αλλάξουν όλα, ξεχάστε αυτά που ξέρατε, οι ανατροπές θα είναι τεράστιες και κυρίως οικονομικές. Mm-hmm. Και ξεφύγουμε τις απειλές μια σύλλαξη, ενώ τότε που ακόμα ήταν πολύ φρέσκα τα πράγματα, που δεν ξέραμε ακόμα τι ακριβώς θα γίνει. Και λέω, κοιτάξτε αυτό ο ουρανός στον Ταύρο τι έφερε και πόλεμο έφερε και συνθήκες κατοχής έφερε. Ό,τι είχε φέρει τότε που ξανά και τα υπόλοιπα θα φέρει. Και μέχρι το 26 που πια θα φύγει από τον Ταύρο, όλο αυτό που ζούμε, το οικονομικό, οι πηγές ενέργειας, οτιδήποτε έχει να κάνει με τη γη. Η δόμηση, η ακίνητη περιουσία, ακόμα και τον τρόπο που η τροφή. Μπράβο, θα αλλάξουν όλα. Ακόμα και ο τρόπος με τον οποίο διαχειριζόμαστε τα χρήματα ως υλικό πια κομμάτι τους. Δεν θα υπάρχει. Θα αλλάξουν όλα. Ναι. Μα δεν θα υπάρχει. Λοιπόν, στον Ταύρο ήρθε για να ταρακουνήσει στη θέμελα τον κόσμο που μέχρι τώρα εμείς γνωρίζαμε. Και είναι ένα κομμάτι όλο αυτού και ο φετινός Ιούλιος. Γιατί μέσα σε όλο αυτό ανήκει, σε σχέση πάντα με τον ουρανό, όχι τον χρόνο. Μόνο ένα κομμάτι. Μπορεί να είναι και από τα σημαντικότερα κομμάτια. Γιατί φέτος τον Ιούλιο ο ουρανός μαζί με τον Άρη θα συναντήσουν το βόρειο δεσμό της Ελλήνης. Αυτό γέγονε, είναι συνταρακτικό. Έτσι.
Αυτό θα είναι και το θέμα της τελευταίας μου, μάλλον, εκπομπής. Από ήδη, ωραίο, της προτελευταίας. Ναι, το έχω ήδη σκεφτεί και ήδη το γράφω και φτιάχνω και ένα άρθρο. Θα είναι εξαιρετικό. Μα είναι πολύ είναι σημαντικό. Κοσμοϊστορική στιγμή. Είναι κοσμοϊστορική στιγμή, εδώ. Πραγματικά. Και αν όχι μόνο αστρολογικά, και ιστορικά σίγουρα. Και ιστορικά. Και ιστορικά. Άρα έχει πολλά να... Υπάρχουν σελίδες που θα γραφτούν πολύ γρήγορα φέτος το καλοκαίρι. Εκεί δηλαδή καταλήγουμε. Και ο μήνας δεν μπαίνει με καλό ποδαρικό. Αυτό από τη στιγμή που μπαίνει με τετράγωνο του Άρη με τον Πλούτονα, πόσο εύκολα να είναι τα πράγματα. Είναι και εγκλωβισμοί. Είναι και εκρήξεις. Μην ξεχνάμε τα γεωφυσικά. Είναι πολλά τα θέματα. Εδώ να πούμε ότι μπορεί να δώσει και τον... Και ένα... Γενικώς περιμένουμε ένα μεγάλο σεισμό μέχρι και του χρόνου, που είναι και πολύ πιθανό να έρθει φέτος. Προς το τέλος Ιουλίου ή και γενικώς ο Ιούλιος, για να μην πω και ο Αύγουστος, είναι δύο μήνες επικίνδυνοι για αυτή την υποψηφιότητα, για τα γεωλογικά. Και ξέρεις, υπάρχει και κάτι άλλο, Νόνα μου. Οι εκλήψεις αυτές θα γίνουν προς το τέλος του χρόνου. Και σας μιλάμε για εκλήψεις, γιατί τις ενεργοποιεί ο Άρης. Ο λόγος που, που τους λέμε τώρα για εκλήψεις εδώ στους φίλους μας είναι γιατί ο Άρης από τον Ταύρο τις ξυπνά. Και ξυπνά και αυτές που έχουν γίνει στο παρελθόν. Δεν ξυπνά μόνο αυτές που θα γίνουν. Ακριβώς. Αν σκεφτούμε λοιπόν πως η μαθηματική αναλογία των εκλήψεων που θα γίνουν προσομοιάζουν πολύ με τις εκλήψεις του 1999 και του 2018. Είναι δύο χρονιές δύσκολες. Και από γεωφυσικά αλλά και από πυρκαγιές. Αυτές λοιπόν εδώ οι εκλήψεις ξυπνούν τέτοια μονοπάτια. Απ' την άλλη σκέφτομαι επειδή όταν γεωφυσικά γεγονότα αφορούν μόνο εμάς, δεν αφορούν μόνο εμάς γενικότερα, αφορούν και γείτονες χώρες, μήπως συμβεί κάτι που θα ταρακουνήσει γενικά το κομμάτι αυτό που δεν αφορά μόνο εμάς, αφορά και τους άλλους ίσως περισσότερο και κάπου εκεί δοθεί και μια λύση που δεν την περιμέναμε σε σχέση με αυτό που γίνεται τώρα. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα πρόκειται για ένα γεγονός. Θεωρώ ότι όταν ο Άρης θα φτάσει εκεί κοντά στις μοίρες της Ελλάδας, κάτι θα γίνει με εμάς. Έτσι. Εκεί στις 14 λοιπόν μοίρες θα φτάσει και από τις 10 και όλες, γιατί ο Άρης είναι ένας βιαστικός πλανήτης. Στις 10 ενεργοποιείται να φτάσει το Απρίλιο. Εσείς λοιπόν οι φίλοι, πέρα από το κομμάτι που αφορά όλους σε επίπεδο πια χώρας, εσείς φίλοι που κάνατε γενέθλια με την έκλειψη της 10ης Απριλίου ή που έχετε πλανήτες εκεί στις 10 μοίρες, όχι λέω λάθος, ήταν της 30 Απριλίου. 30 Μαΐου, όχι. Ο 30 Απριλίου, συγγνώμη. Ναι, που ήταν στις 10 μοίρες σταθερό. Έχουμε πανσελίνουμε από εδώ να σήμερα, τα έχουμε μια χαρά, μας καταλαβαίνουν, μας έχουν πάρει απόφαση. Εσείς λοιπόν φίλοι που κάνατε γενέθλια εκεί στο τέλος του Απρίλη, 30 Απρίλη, με την έκλειψη 10 μοίρες σταθερών, ό,τι γεγονότα είχατε βιώσει τον Απρίλιο, να ξέρετε πως θα επανέλθουν τώρα με τον Άρη, όταν θα φτάσει εκεί στις 10 μοίρες των σταθερών. Ναι, ή μπορεί τώρα να εκφραστεί δηλαδή, αν δεν είχαν κάποια γεγονότα. Ναι, ό,τι έχει ξεκινήσει τότε, να αρχίσει σιγά σιγά να δίνει θέματα. Ναι. Και εκεί σιγά σιγά μόλις πιάσει στις 10 μοίρες και θα πηγαίνει 11, 12, 13, 14, θα είναι πια και σε ένα τάφ τετράγωνο με τον ήλιο και τον Κρόνο της Ελλάδας μας. Γι' αυτό και μιλάμε για τον Ιούλιο και λέμε ότι έχει σημαντικές ημερομηνίες σε σχέση με εντάσεις, που μπορεί να παραμείνουν εντάσεις. Απλώς λίγο το πράγμα να... Νομίζω, αν δεν απατώμε, ναι, έχω γράψει τόσα πράγματα εδώ πέρα που έχω μπερδευτεί πάρα πολύ. Που δεν απατώμε, το πούμε κιόλας. Όχι, όχι, δεν απατώμε. Ναι. Είναι πολύ... ξεκινάει δύσκολα ο μήνας, τελειώνει δύσκολα ο μήνας, έχει και στο ενδιάμεσο τελειώνει με μια νέα σελήνη. Το σύμπαν παράλληλα, βέβαια, αν κάτσουμε τώρα και μιλήσουμε για τις όψεις του Ιουλίου, προσπαθεί εκεί να βοηθήσει, να μας στηρίξει. Θα έχουμε δηλαδή και αρκετά στηρίγματα, αλλά εκεί οι μέρες επίσης γύρω στις 25, 26, 27, 28, που είναι και που είναι, πρόσεξε, είναι ο Άρης εκεί κοντά στις 14-15 μοίρες, ενεργοποιεί δηλαδή αυτές τις δύο μοίρες. Είναι μια αντίθεση που έχει και η χώρα μας με τον Κρόνο. Ακριβώς, και είναι και ο Ερμής στις 15 Λέοντα. Οπότε, είναι σταυρός, έτσι, όχι σταυρός, είναι ταύτε, ναι, σταυρός. Είναι... Αν βάλεις και τους δεσμούς της Σελήνης μέσα, στην πραγματικότητα έχουμε ένα κοσμικό σταυρό στα σταθερά. Ναι. Δύσκολα. Δεν μπορεί να είναι δηλαδή τώρα, κακά τα ψέματα, δεν μπορεί να είναι βίωνη η πρόβλεψη για την Ελλάδα και τον Ιούλιο. Δεν ξέρουμε από πού θα έρθει ποτέ με τον ουρανό απόλυτα, για να είμαστε ειλικρινείς. Όσα φέρνει ο ουρανός είναι ξαφνικά, είναι σοκαριστικά, είναι
σαν ξαφνικό χαστούκι, να το πω έτσι. Ανατρεπτικά, εκρηκτικά, έτσι. Άρης ουρανός είναι μια εκρηκτική ενέργεια. Οπότε, κάπως έτσι αντιλαμβανόμαστε και εμείς τα πράγματα όσον αφορά τα γεωφυσικά, όσον αφορά δυστυχώς τις φωτιές, ελπίζουμε... Άρης ουρανός, έκρηξη, φωτιά, εκρήξεις, εξάπλωση... Και τους τσαμπουκάδες, έτσι, που προφανώς και μέχρι κάποια στιγμή θα δείχνουν, πώς το λένε, αύξηση της θερμοκρασίας και από εκεί τα πράγματα. Απ' την άλλη, εγώ θέλω πάντα να πιστεύω ότι όλο αυτό θα αφορά πιο πολύ σε ψυχολογικό επίπεδο. Δεν μιλώ για το κομμάτι που μπορεί να έχει κάνει με γεωφυσικά ή φωτιές, το άλλο κομμάτι. Πιο πολύ με το άγχος, με το φόβο, με την ένταση αυτή καθ' αυτή και δεν προχωρεί σε κάτι τόσο πολύ σημαντικό. Το τόσο πολύ σημαντικό δεν θέλω να το πιστεύω ούτε εγώ. Δεν βάζω στο μυαλό μου δηλαδή τη λέξη πόλεμος στο πλάνο. Αλλά τη λέξη θερμό επεισόδιο τη βάζω. Ναι, συμφωνώ. Ναι. Συμφωνώ. Λοιπόν... Γι' αυτό και λέμε ότι εδώ πρέπει να, είναι, να υπάρχει αυτοσυγκράτηση, ηρεμία και εξαρτησία. Ναι, έχει τους λόγους του τώρα που τα κάνει αυτά και ναι. Επειδή δεν έχει να χάσει πολλά, δηλαδή είναι κατεστραμμένος ο άνθρωπος αυτός, το βλέπουμε για τις δημοσκοπήσεις και τα λοιπά. Του έχει ανοίξει και η όρεξη με το γενικό κλίμα που επικρατεί. Ναι, ακριβώς. Μα είναι κοινή... Πώς το λένε, ναι. Κοινό αφήγημα. Αλλά απ' την άλλη, συνηθισμένα τα βουνά στα χιόνια. Κάθε καλοκαίρι μας τα κάνει, αν το σκεφτείς. Τόσο και όλο το προηγούμενο διάστημα. Τώρα για τη Χίο και τη Λέσβο και τα λοιπά ανοιχτά και να δείχνει χάρτες. Οι οποίοι έχουν ξαναφανεί, δεν είναι η πρώτη φορά. Έχουν ξαναφανεί. Είναι πιο επίμονο. Αλλά εγώ δεν είχα ακούσει ποτέ να μιλάει για τη Χίο και τη Λέσβο και αυτά τα νησιά, ας πούμε, κατά αυτόν τον τρόπο. Αν θυμηθώ, πίσω από την δεκαετία του 70. Ίσως όχι 70, λίγο πριν τη δεκαετία του 80, είχε επικρατήσει ένα παρόμοιο σκηνικό και πάρα πολλοί νησιώτες μας από τα νησιά αυτά, τα κρητικά, Ρόδο, Χίο, Μυτιλίνη, είχαν ανατρέψει ζωές τους και είχαν φύγει τα νησιά αυτά, φοβόμενοι αυτό, την εισβολή των Τούρκων, δηλαδή μια παρόμοια κατάσταση είχε ξαναγίνει. Δεν είναι η πρώτη φορά που το ζούμε. Υπάρχουν άνθρωποι που το έχουν ζήσει πριν, πάλι έτσι, με μια φημολογία, με μια ένταση, με το φόβο ενός θερμού επεισοδίου. Θέλω να το έχουμε ξαναδιαχειριστεί αυτά τα πράγματα, δεν είναι πρώτη φορά. Όχι, φυσικά και όχι. Το στοίχημα είναι εδώ μέχρι που μπορεί να το τραβήξει προκειμένου να πάρει αυτά που θέλει. Εντελώς ξεκάθαρα, γιατί περί αυτού πρόκειται. Μην κοροϊδευόμαστε τώρα. Απ' την άλλη, καραδοκή για να πιάσει χρόνος, μην ξεχνάμε. Ψαράκι είναι. Ας τον πιάσει και αυτό κάποτε. Οπότε, Βάσια μου, έχουμε έναν Ιούλιο που ξεκινάει κάπως σκοτεινά μεν, αλλά να δούμε και την άλλη πλευρά. Και καθαριστικά και σε προσωπικό επίπεδο, σε πολλά ζώδια θα γίνουν πολλά ξεκαθαρίσματα και μπορεί τα ξεκαθαρίσματα να μην είναι ιδιαίτερος ευχάριστα στις περισσότερες περιπτώσεις, αλλά ας σκεφτούμε ότι ανοίγουν, ξεκαθαρίζουν το πεδίο και ανοίγουν και καινούριους δρόμους, οι οποίοι νομοτελειακά θα ερχόντουσαν σωστά μπροστά μας. Ναι, γιατί μην ξεχνάμε και αυτός ο χρόνος από εκεί κάνει και δουλειά σε κάποια ζώδια, σταθεροποιεί, δίνει και κάποιες ευκαιρίες. Βέβαια, το θέμα είναι, στημένο και από τις δύο πλευρές, όχι, δεν βλέπουμε. Εγώ προσωπικά. Ποιος το έγραψε αυτό, μια κυρία. Από την Ελλάδα, για ποιο λόγο υπάρχει. Ξεκάθαρα υπάρχει, πώς το λένε, θέμα από την άλλη. Καλησπέρα στη Μαρίκα. Πλευρά έχει λόγο που τα κάνει. Στημένο και από τις δύο πλευρές, εγώ προσωπικά όχι. Δεν θα είχε λόγο για εμάς να γίνει αυτό. Η Κωνσταντίνα, η Ελένη μας λέει ότι έχει κάνει μια αγορά 10 Μαΐου και ακόμα περιμένω πότε θα ξεμπλοκάρουν. Σε σαμπόταρε λίγο και ο ανάδρομος Ερμής, οπότε σιγά σιγά... Μήπως τώρα με τον Άρη σιγά σιγά θα αρχίσει το έχει και τα καλά παίρνει. Του. Τώρα, στα νησιά, εγώ κυρία Ψαράκου δεν έχω τόση τουλάχιστον εξειδίκευση για να μπορώ να δω αν θα είναι από τα νησιά ή από τον Εύρο. Πάντως, εγώ τον Εύρο λόγω του ότι εκεί ενεργοποιείται η έκλειψη τον βλέπω πολύ πιθανό, παιδί μου. Θυμάσαι και σε εκπομπές που έχουμε κάνει από το χειμώνα, το λέγαμε, γιατί... Αν σκεφτούμε ότι φαίνεται, είναι ορατή μόνο από τον Εύρο, ορεστιάδα, και βλέπουμε ήδη τι γίνεται πάνω. Οπότε σίγουρα εκεί δεν υπάρχουν θέματα. Και μήπως από εκεί γίνουν τα θέματα και όχι από την θάλασσα που τα περιμένουμε. Παίζει. Όλα παίζουν. Είναι αυτό που είπαμε πριν. Δεν ξέρεις και ποτέ από τον ουρανό.
Λοιπόν, άρα είναι πολύ εκρηκτικός ο μήνας. Καλησπέρα στην Έφη, στη Μέρη. Έτσι, μας λέει, καλησπέρα Μέρη. Σε όλους. Καλησπέρα. Στο ζυγό μονοσκόπο Σκορπιό μας έχει τσακίσει. Και αν στις μοίρες αυτές τώρα μπει και ο Άρης. Όλους τους, όλα τα σταθερά. Όλα τα σταθερά, οπότε λίγη προσοχή. Και λίγη ψυχραιμία, γιατί θα είναι εύκολο, πώς το λένε, να γίνουν σκληρά πράγματα και σε προσωπικό επίπεδο. Θέλει λίγο έλεγχο του θυμικού, εγώ νομίζω, Πάσχια μου, το πράγμα, και βλέπουμε και εδώ έξω. Είχα κάνει μια εκπομπή για τον Άρη στον Κρυό και έλεγα πόσο θα αυξηθεί και ο θυμός και η εγκληματικότητα κτλ. Μα είμαστε με τα καλά μας, σκοτώνονται πια έξω στον δρόμο για πλάκα. Αυτό που είχε ξεκινήσει σαν ένα έτσι σπάνιο γεγονός, έχει πια γίνει καθημερινότητα. Κάθε μέρα βλέπουμε ότι εγκλήματα, δολοφονίες. Και τώρα τι να πούμε, ότι θα έχει άλλη εσάνς ο Ιούλιος, δεν θα έχει. Απλώς η διαφορά του Άρη στον Ταύρο είναι λίγο πιο αργός και δεν είναι τόσο πολύ αψίμαχος. Δεν είναι καλός Άρης όμως, Βάσκη. Το ξέρω, αυτό έχει δυσκολίες. Απ' την άλλη όμως και ο καλός είναι πολύ θερμός. Εδώ, αν εξαιρέσουμε τις δύσκολες όψεις που κάνει, τα ενδιάμεσα διαστήματα, είναι λίγο πιο αργός. Ναι. Κάτι μπορεί να γλιτώσουμε και από αυτό. Ναι. Γιατί είναι ένα ζώδιο που λειτουργεί λίγο αργά. Και δεν είναι καλή θέση. Και μονοκόμματα. Και μονοκόμματα όμως, έτσι. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, ας δούμε τι θα γίνει με το μεγάλο Ναπολέοντα και... Τι άλλο μπορούμε να πούμε για τις όψεις του Ιουλίου, να πούμε και καμιά καλή έτσι, καμιά που θα δώσει και ευκαιρίες σε κάποιους. Έχει και πολύ πιο θετικά πράγματα. Έχει για να μην μας πάρει και από κάτω, δηλαδή το σύμπαν. Το σύμπαν είναι σοφό. Θα κάνει έτσι τα πράγματα που να δίνει την ευκαιρία λύσης και μία μάνι ευκαιρία. Ας πούμε και κάτι χαρούμενο. Ναι. Έρχεται, ας πούμε, από τις 2 του μήνα που είπαμε ότι έχουμε ένα ωραίο τρίγωνο ερημικρόνου για να διεκπαιρεώσουμε πράγματα, να βάλουμε να σταθεροποιήσουμε πράγματα, καταστάσεις. Μπράβο, σε σειρά. Είναι πολύ βοηθητικό για τα ζώδια του αέρα και για τα ζώδια του αέρα του τρίτου δεκαημέρου. Οπότε οι ζυγοί και οι κρυοί που βοηθιέστε εκεί να μαλακώσουν λίγο αυτή την ένταση του Άρη σε τετράγωνο με τον Πλούτονα. Υπάρχει, θέλω να πω, σαν δείκτη, ως δείκτη επιλογής. Και επιλέγουμε και λίγο έτσι. Κάνει... Αυτά είναι οι επιλογές μας. Δεν έχουμε επιλογές στα μεγάλα, αλλά σε αυτά έχουμε. Στα μικρά έχουμε. Ο Ερμής θα συνεχίσει να κάνει και χαριτωμένες όψεις. Γιατί θα κάνει και εξάγωμα με τον Άρη. Στις 5 εβδόμου, όπου και οι δύο, εκείνη τη μέρα αλλάζουν ζώδιο. Οπότε εκεί είναι πολύ ωραία για εσάς τους φίλους που έχετε γεννηθεί στις πρώτες ημέρες των νερών και της γης. Αυτός εδώ ο Άρης μαζί με τον Ερμή, γιατί ο Ερμής λίγο θα κρατήσει όψη του, αλλά θα δώσει πολλές διευκολύνσεις, θα βγάλει από αδιέξοδα. Θα σας δώσει ιδέες πώς να μπορέσετε να ξεπεράσετε τα σηματάκια που έχουν προκύψει. Έτσι. Να μια χαριτωμένη όψη, ε. Ναι. Και δεν είναι και άσχημα και τα τετράγωνα του Ερμή με το Δία γενικώς ως όψεις. Υπερβολές έχουν. Ναι, αλλά προσέξουμε λίγο τις υπερβολές τους. Και τις γκάφες και τις τούμπες και τις επιπολαιότητες και το τι βγαίνει από το στόμα μας, έτσι. Τότε δεν είναι άσχημα, είναι προωθητικά. Μετά, εκεί στα μέσα του μήνα, έχουμε ένα πολύ ωραίο τρίγωνο επίσης της Αφροδίτης από τους Διδύμους με τον Κρόνο, που πάλι αφορά τα ζώδια του αέρα και τα ζώδια της φωτιάς των τρίτων δεκαημέρων κυρίως. Πάλι όμως υπάρχει μια διπλή κατεύθυνση, δηλαδή και εκεί λέει «ΟΚ», αλλά η Αφροδίτη θα είναι και σε τετράγωνο με Ποσειδώνα. Είναι σαν να σου δίνει να διαλέγεις. Σου δίνει και την ευκαιρία να μην πέσεις στη λακκούβα. Σου λέει θα απογοητευτείς λιγάκι, αλλά θα καταλάβεις και τι γίνεται και θα το ξεπεράσεις. Όχι μόνο, και δίνει και την ευκαιρία της επίγνωσης, γιατί παράλληλα, εκεί στις 14 του μήνα, ο Ερμής κλείνει ένα ωραίο εξάγωνο με τον ουρανό. Not bad. Όχι, καθόλου άσχημα. Όταν οι όψεις είναι χαριτωμένες, διευκολύνουν αυτούς και τους οποίους αφορούν. Έτσι. Και όταν ακούτε για καλές όψεις του Ερμή, να ξέρετε ότι πάντα είναι και ευχάριστα νέα. Μέσα στο γενικό δύσκολο κλίμα, κάτι ακούμε που είναι που λίγο μας φτιάχνει τη διάθεση. Λέμε, να βρε παιδί μου, υπάρχει και ελπίδα, δεν είναι και όλα μαύρα και κατάμαυρα. Βέβαια. Κάτι γίνεται. Και ο Ερμής έχει εδώ έτσι, ας πούμε, την πρόθεση, από ό,τι φαίνεται, να βοηθήσει και να μας δώσει λύσεις, να μας δώσει ιδέες, να μας δώσει
βοήθεια και η σύνοδος που κάνει με τον ήλιο στις 16, αλλά κυρίως το τρίγωνο που θα αρχίσει να δουλεύει. Με τον Ποσειδώνα. Το τρίγωνο με τον Ποσειδώνα που κάνει στις 17. Αυτό είναι πολύ. Θα γλυκάνει νομίζω πάρα πολύ. Θα γλυκάνει πάρα πολύ τα πράγματα. Είναι σαν να έρθει να μας θεραπεύσει από κάποια πράγματα που έχουν προηγηθεί. Και ειδικά τα ζώδια του νερού και τα ζώδια της γης αυτών των μοιρών. Γιατί όταν φίλοι μου ακούτε πλανήτες να δημιουργούν ωραίες όψεις από ζώδια του νερού, ποιοι ευνοούνται, τα νερά και η γη. Έτσι. Εκεί λοιπόν κάποιοι από εσάς που θα σας πιάσει αυτή εδώ έτσι η όψη. Και μιλάμε πάντα για τα τρίτα δεκαήμερα περισσότερα, δηλαδή για τα τρίτα δεκαήμερα της γης και του νερού. Θα γλυκαθείτε, θα θεραπευτείτε, θα αισθανθείτε ότι κάποιος για σας νοιάζεται και μπορεί να σας βοηθήσει. Θα ακούσετε μια καλή κουβέντα, αδερφέ. Έτσι, λίγο να γλυκάνει η ψυχή σας. Και αν την ακούσετε, κρατήστε την και επεξεργαστείτε γιατί την. Γιατί ακριβώς την επόμενη μέρα κρίνει η αντίθεση ο Ερμής με τον Πλούτονα. Και αυτή θα είναι μια ζόρικη μέρα γενικώς. Αυτές οι μέρες εκεί γύρω, στα πέριξ της 18, προσοχή στις μετακινήσεις σας, προσοχή στα λόγια σας, προσοχή στην κίνησή μας. Προσοχή στα ζώα μας, προσοχή στα παιδιά. Εκεί στα παιδιά, νεαροί, ζώα, θέλει τεράστια προσοχή, γιατί είναι μια όψη έτσι σοκαριστική σε ένα κατά τα άλλα επίσης σοκαριστικό διάστημα. Είναι λίγο θανατερή, έτσι. Είναι δύσκολη. Ναι, η καλή βερσιόν εδώ μπορεί να εκδηλωθεί, αν και εφόσον αποφασίσουμε να σκεφτούμε βαθιά, να βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο, να πάρουμε πολύ σημαντικές αποφάσεις, ενδεχομένως εκαθαριστικές, έτσι. Και πάλι εδώ τα παρορμητικά του τρίτου δεκαημέρου. Είναι αυτά που θα έχουν το μεγαλύτερο πρόβλημα. Έτσι. Ξεκινάει κάτι στην αρχή του μήνα για τα τρίτα δεκαήμερα, που φαίνεται να έχει ακόμα μία συνέχεια και μία επεξεργασία καθ' όλη τη διάρκεια του μήνα. Ο Ερμής όμως από τις 23... κάνει θα ένα περάσει πια στο Λέοντα. Και εκεί θα συναντήσει το Δία στα Τρίγωνα. Εκεί στις 23 έχουμε τρίγωνο Ερμηδία. Μπορούμε να περιμένουμε και κάποια καλά νέα δηλαδή. Ειδικά οι φωτιές του πρώτου δεκαημέρου, των πρώτων ημερών που σημαίνει... Που το έχουν και εκείνη η ανάγκη. Ακριβώς. Φίλοι μας για εσάς λοιπόν τους κρυούς που φυσικά θα λειτουργήσει πάρα πολύ ευνοϊκά για τα λιοντάρια και τους τοξότες, αλλά και για τα ζώδια του αέρα των πρώτων ημερών. Θα είναι πολύ χαριτωμένος αυτός εδώ ο Ερμής, αν και θα είναι και λίγο φανφαρόνος, θα τα λέει παραπάνω από το γνωστικό, θα του αρέσουν τα πολλά τα λόγια και τα μεγάλα, αλλά δεν πειράζει. Ας το κάνει. Ερμής το λιοντάρι είναι, πρέπει να τα πει και παραπάνω το κανονικό. Έτσι. Και μέχρι εκεί. Έτσι. Και τι εννοώ μέχρι εκεί. Μετά μπαίνουμε, για μένα η τελευταία εβδομάδα του μήνα είναι, πάλι εντατική, του μία, είναι πάρα πολύ. Ναι. Πάρα και είναι πολύ και αυτή η νέα σελήνη που θα δημιουργηθεί εκεί προς το τέλος 28 Ιουλίου, που θα γίνει στις 5 μοίρες του Λέοντα. Και ξέρεις, νομίζω Νόνα μου ότι αυτές οι 5 μοίρες του Λέοντα. Κάποιος απλανής εκεί κατοικεί που δεν έχει πολύ θετικό πρόσημο. Είναι μοίρα απογοήτευσης. Εκεί νομίζω πως αυτή η νέα σελήνη θα ξεκινήσει λίγο απογοητευτικά. Δεν θυμάμαι καθόλου ποιος είναι εκεί. Ναι. Δεν μου έρχεται στο μυαλό, αλλά θυμάμαι ότι εκεί υπάρχει ένας απλανής αστέρας που φέρνει δυσκολίες, φέρνει απογοητεύσεις. Βέβαια είναι μια νέα σελήνη που θα περπατήσει τον Αύγουστο. Ναι. Έτσι περισσότερο, γιατί για τον Ιούλιο. Στην ουσία εκεί ξεκινάει, αλλά θα κλείσει μέσα στον Αύγουστο. Εκεί ξεκινάει, αλλά θα κλείσει μέσα στον Αύγουστο. Ακριβώς. Γιατί για τον Ιούλιο, η νέα σελήνη που θα γίνει τώρα, στις 29 Ιουνίου. Ιουνίου. Αρχίζει και. Ναι, θα είναι στο τέλος, οπότε στην πραγματικότητα τα θέματα θα ολοκληρωθούν τον Ιούλιο. Μέσα στον επόμενο. Και είναι μια νέα σελήνη, όχι άσχημη, αλλά λίγο υπερβολική. Είναι σε τετράγωνο με Δία. Αυτή που είναι δύσκολη είναι η Πανσέλινος του μήνα, ναι, που είναι σε μια ανοιχτή σύνοδο με τον Πλούτονα στον Εγώκερο. Πάλι τα παρορμητικά. Πάλι τα παρορμητικά. Κυρίως του τρίτου δεκαημέρου είναι αυτά τα οποία. Θα έχουν το μεγαλύτερο. Γι' αυτό τους έχει δώσει και τις. Ναι. Όταν θα κλείσει λοιπόν και θα τελειώσει πια ο Ιούλιος, που φτάσαμε κιόλας, εμείς κλείσαμε τον Ιούλιο, αλλά έτσι είναι οι προβλέψεις. Το καλό είναι ότι την τελευταία ημέρα του Ιουλίου, παρότι θα έχουμε έτσι την αντίθεση αυτή του Ερμή με τον Κρόνο, θα έχουμε και τον Ήλιο. Ναι, αυτό είναι ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Εσείς λοιπόν φίλοι που μα έχετε. Μα γι' αυτό είπα, παλεύει το σύμπαν να μας πάρει, δώσει και να ισορροπήσει, γιατί πάντα είναι σοφό. Εσείς λοιπόν που έχετε γεννηθεί με τον ήλιο σας στην 7η, 8η μοίρα των ζωδίων της φωτιάς, και ειδικά εσείς που θα κάνετε γενέθλια
Σκέψου λοιπόν εδώ πέρα του φίλου θα κάνουν γενέθλια αυτή τη μέρα, τι ωραία ηλιακή επιστροφή θα πάρουν για την επόμενη χρονιά. Θε θα του πολύ πολύ τυχερού, ασχέτω τι συμβαίνει γύρω. Γιατί τι έχουμε πει, ο κόσμο μπορεί να καίγεται, όταν ο χάρτη το λέει. Άμα ο χάρτη θα περνά καλά και θα έχει αυτά που το σύμπαν θέλει να σου δώσει. Θα είναι σε πιο σταθερή και καλύτερη κατάσταση. Ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι δεν είναι ο Ιούλιος για να τον διαχωρίσεις και πολύ, γιατί ανά πάσα στιγμή μπορεί να γίνονται πράγματα. Παρ' όλα αυτά, οι μέρες από εκεί 8, 9, 10, mm-hmm. αυτές οι μέρες είναι δύσκολες. Οι πρώτες με τον Άρη με σε τετράγωνο. Με τις δύο μέρες που είπαμε για τον Άρη σε τετράγωνο στον Πλούτονα. Εδώ λέω για τις μέρες που ενεργοποιούν εκλήψεις. Εκλήψεις, σωστά. Που είναι οι τελευταίες, συγγνώμη, οι μέρες 8, 9, 10, mm-hmm. Από 25 Ιουλίου έως και το τέλος. Ναι. Και πια 19 έως 22, ναι, που κυρίως. Έχουμε την έκλειψη που είναι από τις 10 Ταύρου. Που ενεργοποιείται. Ναι. Αν εγώ ήθελα να δώσω κάποιες ημερομηνίες φίλων που είναι γεννημένοι και εκεί θα πρέπει να είναι προσεκτικοί, θα είστε εσείς που έχετε γεννηθεί η Ταύρη 29-30 Απριλίου και φυσικά και όλος ο σταθερός Ταύρος, αλλά κυρίως η Ταύρη, γιατί θα είναι και ο Άρης το δικό του ζώδιο έτσι και αλλιώς. Θα είστε εσείς οι φίλοι που έχετε γεννηθεί τον Οκτώβριο 24, 25, 26 και φυσικά πάλι όσοι έχετε γεννηθεί 7, 8, 9 Νοεμβρίου, γιατί σε προσωπικό επίπεδο είστε εσείς που βάλεστε από αυτή τη νέα θέση του Άρη στον Ταύρο. Mm-hmm. Προσοχή λοιπόν στις σχέσεις σας, στην υγεία σας, αν υπάρχουν πράγματα που πρέπει να κάνετε προκειμένου να προετοιμαστείτε και να προλάβετε καταστάσεις, γιατί αν έχει και αξία νόνα μου κάτι από όλα αυτά που λέμε μεγαλύτερη σε προσωπικό επίπεδο, είναι κάποιος να προλάβει κάτι που θα μπορούσε να συμβεί. Μα, και ειδικά στα θέματα της υγείας είναι στο χέρι μας να κάνουμε κάποια πράγματα. Σχέσεις λοιπόν, υγεία και τα επαγγελματικά σας. Εσείς φίλοι που ακούσατε τις ημερομηνίες σας. Έτσι. Λοιπόν, να πάμε να πούμε και δύο λόγια για τα ζώδια. Ναι, να πούμε. Έτσι. Κάτσε να τους βάζουμε όσο τα ζώδια και να μην το ξεχάσουμε. Α, μπράβο. Είσαι υπέροχη. Εγώ τι να πω για σένα. Λοιπόν, και πάμε στους κρυούς μας. Και να μην τους πούμε τι λέγαμε πως είχαμε λυθεί πριν, ε. Χλωρίδα. Η χλωρίδα έχει πάρει θέματα σήμερα. Να σας κάνουμε λίγο την ατμόσφαιρα πιο ελαμβριά. Ναι, αφού τους μπροσίσαμε την καρδιά, να χαρούμε τώρα που εμείς είμαστε η χλωρίδα και η πανίδα. Λοιπόν, οι κρυοί τώρα, οι οποίοι, τι έχουμε για τους κρυούς, έχουμε μία νέα σελήνη στα παροδομητικά που τους επηρεάζει, μία πανσέλινο που τους επηρεάζει. Και έναν Άρη καλό για τα οικονομικά τους. Έναν Άρη. Πάνε σας όλα κάτι είναι και αυτό. Ναι, καλώς. Ναι. Ενεργοποιεί. Θα τους κινητοποιήσει για να βγάλουν ακριβώς, χρήμα. Όσο γίνεται τώρα σε εποχές που ζούμε, αλλά όντως αυτός εδώ ο Άρης για τους κρυούς, που είναι από τους τυχερούς του διαστήματος, με αυτόν τον Δία στο δικό του ζώδιο, πιστεύω ότι ο Άρης θα ενεργοποιήσει πολύ καλά τα θέματα επαγγελματικά του. Ναι. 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 Όχι, επειδή απλά θα ενεργοποιήσει και εκλήψεις, να προσέχουν γιατί μαζί με τα έσοδα και την ενεργοποίηση που πολύ σωστά λέει η Βάσια ότι έτσι θα είναι. Παίζει να. Άρης είναι, να βγουν και περισσότερα έξοδα παράλληλα. Και ξέρεις, οι κρύοι το έχουν με τα έξοδα. Δεν το έχουν. Τα κάνουν. Αλλά απ' την άλλη, θα τους ενεργοποιήσει σε ένα τομέα της ζωής του. Τον προηγούμενο καιρό έχει λίγο καθίσει. Ναι. Γιατί είχαν δυσκολευτεί αρκετά. Τώρα με το Δίευνο αποκτήσει και μια αισιοδοξία, μπορεί να κάνουν και κάποια έτσι παράτολμα βήματα. Μπορεί να πάρουν και κάποια ρίσκα. Ναι. Αλλά να πούμε πολύ σημαντικό για τους κρυούς του τρίτου δεκαημέρου ότι χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή. Από το τέλος ήδη του Ιουνίου, ναι. Το πρώτο τουλάχιστον τριήμερο, τετραήμερο του Ιουλίου με τον Άρη σε τετράγωνο με τον Πλούτονα, που μπορεί να σας απασχολήσει και στα επαγγελματικά σας και στη φήμη, την κοινωνική σας φήμη και την επαγγελματική, θα κουράσουν οι υποχρεώσεις. Εκεί προσέξτε το θυμό σας στη δουλειά, με τους ανωτέρους, με άτομα εξουσίας, είναι σημαντικό. Και εδώ τα πράγματα λειτουργούν αλλά κάτι, γιατί ενώ ευνοούνται οι κρύοι των πρώτων ημερών, ακριβώς αυτό που είπες των τελευταίων με τον Πλούτονα εκεί και τα τετράγωνα του Άρη, πριν πια μπει στον Ταύρο, mm-hmm. θα έχουν δυσκολίες. Να πούμε ότι το ίδιο ισχύει και για όσους έχουν πλανήτες βέβαια στον κρυό. Παράλληλα, αν δεν
αν μάλλον κρατούν μικρό καλάθι κάπως σε αυτά που ακούνε και δεν υπερβάλλουν και οι ίδιοι ή δέχονται τις υπερβολές των άλλων, έχουν πολύ ωραίες ευκαιρίες για ταξιδάκια, για αποκατάσταση της επικοινωνίας. Σίγουρα, γιατί θα τους βοηθήσει και η Αφροδίτη από τη φυσική θέση αυτή τη στιγμή, οπότε θα τους κάνει πιο επικοινωνιακούς. Αλλά, νόνα μου, κρύ και μικρό καλάθι είναι λίγο δύσκολο. Αυτό είναι το δύσκολο. Όμως έχουν την ευκαιρία οι κρυοί μέσα στον Ιούλιο και για αποκατάσταση επικοινωνίας. Αύξηση να πάρουν... κοινωνικότητας, ναι. Έτσι. Ναι. Ωραία νέα να έρθουν και σε εσάς να έρθουν, έχεις καιρό σκοπό κρυό. Ναι, ναι. Να κάνουν κάποια ταξιδάκια, ετοιμάζεσαι. Τι λέω, για να δούμε. Ωραία. Και κάποιες συμφωνίες επίσης, επικερδείς μπορεί να γίνουν εδώ. Σωστά, πέρα στους κρυούς. Σωστά, συμφωνώ απολύτως. Ιδιαίτερα εκεί κοντά στις 13 του μήνα με την Αφροδίτη που θα είναι σε τρίγωνο με τον Κρόνο, είναι και οι δύο πλανήτες σε επιβοηθητική θέση για εκείνους. Θα είναι πιο δραστήριοι. Mm-hmm. Θεωρώ ότι θα είναι έτσι κοσμικά η κατάσταση, θα τους κάνει ακόμα πιο δραστήριους και θα είναι και πιο στοχευμένα τα πράγματα αυτή τη στιγμή. Γιατί ξέρεις, τους βοηθάει πολύ και ο Δίας. Ειδικά επιμένω του πρώτου δεκαημέρου, γιατί για αυτούς μιλάω αυτή τη στιγμή, να είναι πιο στοχευμένοι σε αυτά. Σωστά. Που θέλουν να κάνουν, να μην πλατιάσουν πολύ. Σωστά. Mm-hmm. Επίσης, από τις 19 του μήνα, ο Ερμής περνά στο ζώδιο του Λέοντα και νομίζω ότι χαίρονται περισσότερο, βελτιώνεται η διάθεσή τους περισσότερο. Δεν ξέρω αν εκεί το συνδυάζουν με διακοπές ή το οτιδήποτε άλλο, αλλά επειδή είναι ένας μήνας που θα κουραστούν πολύ με τα επαγγελματικά, θα ενεργοποιηθεί λόγω του Άρη εκεί και το θέμα των ασφαλιών, του κατά πόσο νιώθουν ασφαλείς, κατά πόσο νιώθουν καλά, πολύ επαγγελματικό τρέξιμο, ευθύνες με τους γονείς. Νομίζω ότι από τις 19 Ιουλίου και μετά βελτιώνεται αρκετά το σκηνικό. Θα αρχίσουν για τους μέχρι κρυούς. Πάλι το τέλος πια. Ναι. Τελευταίες ημέρες του Ιουλίου, που θα είναι πάλι εντατικά τα πράγματα. Και τους οροσκόπους κρυούς βέβαια. Οροσκόπους με σουρανήματα, για όσους φίλους ξέρουν, αλλά και προσωπικούς, τη Σελήνη σας, την Αφροδίτη σας, τον Ερμή σας. Αν είναι στον Ταύρο, σας επηρεάζουν, στον κρυό, σας επηρεάζουν όλα αυτά. Πάμε στους Ταύρους. Ταύροι. Εδώ λοιπόν οι αλλαγές... Εγώ λίγο κάτω, έχω μια δουλειά, θέλεις να πω. Το άλλαξες, μπράβο το Σαββιάκη. Αν λοιπόν πούμε για τους Ταύρους, να πούμε ότι ο Άρης στα δικά τους τα χέρια και το παιχνίδι είναι στην πραγματικότητα δικό τους και οι δυσκολίες δικές τους. Είπαμε πριν ότι αυτός εδώ ο Άρης θα ενεργοποιήσει καταστάσεις του παρελθόντος, αλλά θα ανοίξει και δρόμους για θέματα του μέλλοντος. Και εγώ, αν ήθελα να σταθώ... Δεν προχωράμε χωρίς τις εκλήψεις, ρε παιδί μου. Το ξέρω, το ξέρω. Δεν προχωράμε χωρίς. Αλλά είναι βαριές για τους Ταύρους, νόνα μου. Δεν νομίζω πως υπάρχει εκεί έξω ο φίλος Ταύρος που αν το ρωτήσεις τι έχει γίνει στη ζωή σου, θα πει τα έπαθα όλα. Και για τα σταθερά γενικά. Ναι, αλλά ειδικά οι Ταύροι με τον ουρανό στο δικό του ζώδιο πραγματικά τα έχουν πάθει όλα. Ναι, γιατί είναι και πιο. Τα έχουμε πει αυτά. Και πιο σταθεροί από αυτούς. Οπότε τους έχει δυσκολέψει. Αν τώρα πούμε. Τι θα πρέπει να προσπαθήσουν, τι θα πρέπει να προσέξουν. Εγώ θα έλεγα κυρίως σημαντική τους ακαιρεότητα και την υγεία τους, γιατί ένας Άρης στο δικό μας ζώδιο μας κάνει βιαστικούς, μας κάνει μερικές φορές να μην καταλαβαίνουμε πόσο πρέπει να κάνουμε κάτι και πόσο πρέπει να προσέξουμε και αργός-αργός ο Άρης τον Ταύρο, αλλά στους ίδιους τους Ταύρους θα φέρει. Θα φέρει ανάγκη να κάνουν πολλά πράγματα και μαζί και πάνω σε αυτό λοιπόν γίνονται και τα μεγάλα λάθη. Αν θα μπορούσαμε λοιπόν να σας πούμε κάτι φίλοι Ταύροι, προσεκτική σε κάθε σας βήμα, όσο τουλάχιστον αυτός ο Άρης θα παραμείνει στο δικό σας ζώδιο. Έτσι ακριβώς. Επίσης ξέρουμε ότι ο Ταύρος είναι ένα ζώδιο που αργεί να θυμώσει, αλλά αν θυμώσει. Ποιος είναι το Θεό και δεν το φοβήθηκε. Λοιπόν, οπότε τι να πούμε εδώ, όσο είναι δυνατόν για την ψυχραιμία σας, να πούμε ότι λίγη περισσότερη προσοχή και όσοι έχετε πλανήτες στις μοίρες που ακούσατε, αλλά και όσοι γεννηθήκατε τέλος Απριλίου, αρχές Μαΐου. Και προς το μέσο του δεύτερου δεκαημέρου, με πλανήτες εκεί 15, 16, 17, 18 θέλουν πολύ μεγάλη προσοχή, που σημαίνει γεννημένοι δηλαδή από 3-4 Μαΐου μέχρι 7-8 Μαΐου, είστε που θέλετε μεγάλη προσοχή. Και οι Ταύροι που έχουν γεννηθεί εκεί περίπου από 8 έως 10 Μαΐου με τη σύνοδο Άρη Ουρανού. Μπράβο, που θα είναι πάνω τους πλέον. Που θα είναι πάνω τους, έτσι, και πάνω στην ενεργοποίηση της έκλειψης. Κάτι θέλει να σας αλλάξει τρόπο σκέψης, αγαπητοί. Οπότε εσείς προσέχετε γενικά τον εαυτό σας αυτό το μήνα, τις μετακινήσεις. Αυτό ήθελα να πω, προσοχή λίγο στα ταξίδια. Να μου πείτε, δεν θα ταξιδέψετε. Φυσικά. Αλλά θέλει προσοχή, γιατί πέρα από το κομμάτι της σωματικής ακεραιότητας είναι και των ξαφνικών γεγονότων που μπορεί να σου ανατρέψουν καταστάσεις. Ακριβώς. Άλλα κανονίζεις
και αλλιώς τα βρίσκεις μπροστά. Έχουν και πάρα πολλά ξεκαθαρίσματα. Mm-hmm. Αλλάζει, συνεχίζει μάλλον και αλλάζει η ζωή τους. Και ο Ιούλιος είναι ένας μήνας που προσφέρεται για πολλές τέτοιες αλλαγές. Όμως φαίνεται η νέα Σελήνη και η Πανσέληνος mm-hmm. να τους στηρίζει αρκετά. Σε τι, σε αυτό, στο ότι ξεκίνα κάτι καινούριο, άλλαξε τρόπο σκέψης, δες καινούργια πράγματα, επικοινώνησε τέλος πάντων με έναν άλλο τρόπο. Νομίζω ότι έχουν αυτή την ευκαιρία, όπως έχουν και την ευκαιρία να δουν και τα οικονομικά τους. Mm-hmm. Συνήθως οι Ταύροι στα δύσκολα εγκλωβίζουν το μυαλό τους. Νομίζω θέλουν πολύ δυνατό σκούντιμα για να πάρουν μπροστά και επειδή τώρα αυτό θα συμβεί, αυτό. Ας έχετε εμπιστοσύνη σε αυτούς που είναι δίπλα σας και σας αγαπάνε, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό τελικά στα προβλήματα. Να ξέρεις ποιος είναι αυτός που μπορεί να σε ξεκουνήσει και να σε κάνει να σκεφτείς και την εναλλακτική. Έτσι. Είναι πολύ πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή, φίλοι μου Ταύροι. Γιατί ίσως μείνετε σταθεροί σε κάτι που τελικά δεν πρέπει. Σωστά, σωστά. Σκέψου πόσο βαρύ είναι το σκηνικό, νόνο μου. Ειδικά εκεί και αρχές αλλά και στο τέλος του Ιουλίου. Έτσι. Είναι σαν να στέκεις προς το πρόβλημα, αρκετά, να το κοιτάς και να βλέπεις τη λύση. Πάντως είναι μήνας που θα οθηθούν να πάρουν και αποφάσεις, θέλουν, mm-hmm. θέλουν να σκεφτούν πολύ και να αποφασίσουν. Προσοχή πολύ στις σχέσεις σας, γιατί ό,τι απόφαση πάρετε εσείς, αυτή τη στιγμή θα φοράει και τους απέναντι. Mm. Και τις σχέσεις και τις συνεργασίες. Ναι, ναι. Ό,τι έχει να κάνει με συνένεση τέλος πάντων. Είναι ένας μήνας που έχει εξελίξεις αυτό. Ναι. Σε αυτό συμφωνώ. Το κομμάτι έχει αρκετές εξελίξεις. Και ίσως είναι και μια επανάληψη του Απρίλη. Έχετε το στο νου σας. Αν κάτι το αφήσατε εκεί στη μέση, πρέπει να πάρετε μια απόφαση που θα ενισχύσει αυτό που τότε είχατε αποφασίσει, δηλαδή μια επιπλέον απόφαση, αυτό θα πρέπει να το έχετε στο νου σας. Για πάμε να δούμε τους διδύμους. Δίδυμοι. Έχει μια ταραχή και εδώ το πράγμα. Εγώ θα λέγαμε μια μεγάλη ταραχή αυτό το πράγμα με τον Άρη πίσω από την πλάτη τους. Εσωτερικοί δυσκολεύονται να κοιμηθούν, γίνονται πράγματα πίσω από την πλάτη τους, αποκαλύψεις, επιφυλάσσεις. Και χρόνια πολλά και στα διδυμάκια που τώρα ακόμα έχουν τα γενέθλιά τους. Χρόνια πολλά, ναι. Ναι, έχουν μια πολύ ωραία όψη παίρνουν οι δίδυμοι μαζί τους αυτή εδώ την εποχή που θα κάνετε την ηλικία σας επιστροφή και έχετε γενέθλια, τον Κρόνο σε τρίγωνα. Και αυτό νομίζω είναι εξαιρετικό. Είναι πολύ, και είναι πολύ κάτι που θα το πάρετε πρίκα μέχρι την επόμενη γενέθλιά σας. Φίλοι μου λοιπόν δίδυμοι, εκμεταλλευτείτε το, αξιοποιήστε το, γιατί είναι απίστευτα σταθεροποιητικό και όταν ο Κρόνος κάνει τρίγωνο νόνο μου, γινόμαστε άτρωτοι με κάποιο τρόπο. Να το θυμάμαι για την ηλιακή μου επιστροφή αυτό. Το κάνει το πέσεις και εσύ, έτσι βέβαια. Λοιπόν, τώρα πέραν όλων αυτών που λέμε και εδώ χρειάζεται λίγη προσοχή στην υγεία. Είναι στο 12ο τα κυρίως πράγματα, στην ψυχολογική, Ναι. Θα έχουν πολλές αποκαλύψεις. Οι δίδυμοι, θεωρώ επίσης, αλλά είναι και ένα ζώδιο το οποίο παράλληλα έχει και κάποιες βοήθειες. Δηλαδή και με την Αφροδίτη και τον Ερμή που ήδη από τώρα αρχίζει να βάζει τα χέρια στο δικό του ζώδιο, ναι. Προσωπική γοητεία θα έλεγα ότι θα φέρει, επικοινωνία, συμφωνίες. Mm. Θα έλεγα ότι οι δίδυμοι του τρίτου δεκαημέρου πρέπει να έχουν τα μάτια τους πιο ανοιχτά. Απ' την άλλη θα φέρει και απογοητεύσεις. Γι' αυτό. Και αυτό. Είναι ένα ζώδιο που δεν του ταιριάζει απογοήτευση. Σκέψω όμως τώρα με έναν Άρη να κυκλοφορεί στο 10ο ηλιακό του σπίτι, πόσους εχθρούς αισθάνονται ότι έχουν αυτή τη στιγμή. Και δεν είναι στη φαντασία τους. Όχι, δεν είναι. Τρώνε και κάτι πισόπλατα. Προσέξτε, ή λοιπόν, μπορεί να φάτε κάποια πισόπλατα, ίσως, οπότε να το θυμάστε. Είναι η ευκαιρία να κάνετε ξεκαθαρίσματα. Θα κλείσει κύκλος και εδώ. Και να ξέρετε εσείς, φίλοι που κάνετε σήμερα γενέθλια με Πανσέληνο, είστε εσείς που έχετε μπει ήδη στη διαδικασία των ξεκαθαρισμάτων. Μέχρι το τέλος του Ιουλίου. Mm-hmm. Γι' αυτό, ό,τι και να συμβεί, όσο και να απογοητευτεί, να συναχωρηθεί από φίλους, από το περιβάλλον, ακόμα και το οικογενειακό, ίσως ήταν για καλό στο τέλος. Θα έπρεπε να κάνετε κάποια ξεκαθαρίσματα, θα γίνουν με πόνο ψυχής, αλλά πρέπει να γίνουν. Έτσι. Παράλληλα, ξεκινούν και κάτι ενδεχομένως οικονομικό καινούριο. Ακόμα μία ανακοινώσιμο, Ναι, ναι. Μπορεί να ξεκινήσουν λοιπόν κάτι τέτοιο. Κάνουν εκεί ένα focus στα οικονομικά με τη Νέα Σελήνη και την Πανσέληνο σε αυτόν τον άξονα οι δίδυμοι. Αλλά νομίζω ότι και οι φιλικές σχέσεις και οι στόχοι μπορεί να τους απασχολήσουν. Θα έλεγα προσοχή λίγο στις επαγγελματικές επιλογές και κινήσεις που κάνουν οι δίδυμοι.
αυτό το διάστημα και στις οικονομικές δοσοληψίες, ιδιαίτερα μέσα σε ομάδες ή από φίλους ή με φίλους. Είναι εκεί το κομμάτι αυτό το οποίο θα τα βρουν λίγο δύσκολα αργότερα. Για να μην απογοητευτούν. Κατά τα άλλα, Βαλεριάνα, γιατί θα δυσκολευτείτε να κοιμηθείτε λίγο τον Ιούλιο, θα σας τρώει και θα οδηγήσετε σε ταβανοσκόπηση. Και θα υπάρχει άγχος. Θα λειτουργούν με άγχος. Όταν ο Άρης τώρα αυτό είναι εκεί και τριβελίζει το 12ο που έχει να κάνει με το ψυχολογικό μας υπόβαθρο και το πόσο ήρεμοι αισθανόμαστε, σίγουρα θα υπάρχει άγχος. Θα τα κάνετε όλα με άγχος. Να φροντίσουν να προσέξουν λίγο την υγεία τους για να μην απομονωθούν εξαιτίας κάποιας ίωσης, κάτι τέτοιο. Που είναι και αυτό ένα πιθανό σενάριο που δεν έχει τελειώσει, ό,τι και αν. Δεν είναι. Νομίζουμε μέχρι. Συνέχεια, κάθε μέρα το βλέπουμε δίπλα. Λοιπόν, οι καρκίνοι μας, οι οποίοι πρωταγωνιστούν κατά κάποιο τρόπο με μια νέα σελήνη που θα δουλέψει. Θα ξεκινήσουν τα γενέθλιά τους, ε. Και χρόνια πολλά να τους πούμε, γιατί κάνουμε τον Ιούνιο. Έτσι. Χρόνια φυσικά πολλά λοιπόν. Χρόνια στους καρκίνους. Ο γενέθλιος μήνας σας λοιπόν θα ξεκινήσει. Είναι πολύ σημαντικός μήνας. Και εδώ θα μιλήσουμε για τις σχέσεις και τις συνεργασίες με τη νέα σελήνη και την πανσέλινο στον άξονα 1-7. Θέλει για το πρώτο δεκαημέρου μια προσοχή στην επιπολαιότητα σε σχέση με το τι ανακοινώνουν, τι λένε και το πώς οδηγούν και το πώς περπατάνε. Τις γκάφες. Αν και είναι πολύ πιο καλά από τους άλλους στο τέλος. Δεν το συζητάμε, δεν το συζητάμε. Ό,τι γκάφα και να κάνουν δεν θα συγκρίνεται με αυτούς του τέλους. Που είναι, έχουν πόνο εκεί, έχουν πόνο, δεν έχουν γκάφα. Η γκάφα μπορεί να έχει και μια χαριτομενιά μέσα της, του τελευταίου όμως δεκαημέρου και κυρίως των τελευταίων ημερών, γιατί θα ξεκινήσει και δύσκολα ο Ιούλιος για αυτούς. Mm. Οι πρώτες μέρες του Ιουλίου δεν θα είναι εύκολος. Για το τρίτο δεκαήμερο θα είναι δύσκολο. Και κυρίως την υγεία σας. Φυσικά και το περιβάλλον σας, θεωρώ ότι αυτό το διάστημα καρκίνη, από τη μια μεριά θα ανοίγονται, θα δέχονται καινούριο κόσμο στην ζωή τους, στην κοινωνική και απ' την άλλη θα κλείνουν κύκλους, Νόνα μου. Έτσι, κλείνουν κύκλους, ανοίγουν άλλους. Ναι. Ίσως κλείσουν κάποιους κύκλους με απογοήτευση. Ίσως κάποια θέματα επαγγελματικά που είχατε κανονίσει το προηγούμενο διάστημα, δηλαδή τώρα πια δεν πηγαίνουν. Νομίζω θα απογοητευτούν στο κομμάτι αυτό. Mm-hmm. Θα αναγκαστούν να σταματήσουν. Για το τρίτο τώρα. Ναι, για το τρίτο εγώ μιλάω πάντα. Όχι. Του πρώτου δεν έχουν τα θέματα αυτά. Όχι. Του τρίτου έχουν τη δυσκολία. Αυτοί βιώνουν τα δύσκολα από τον πλούτον απέναντι. Σημαίνει λοιπόν ότι πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί και αν τελικά χρειαστεί να βάλετε τέλος, θα ήθελα να το βάλετε τώρα παρά να το σέρνετε μαζί σας σαν βάρος. Κοίτα. Και ο Άρης τους δείχνει λίγο και κάποιες αλλαγές σχεδίων έτσι κι αλλιώς. Οπότε για να αλλάξουν και τα σχέδια, ενδεχομένως κάποιο κλείσιμο πρέπει να έχει προηγηθεί. Ναι. Ξέρεις τι γίνεται. Έχουν νομίζω πολλά ανοιχτά μέτωπα αυτό το διάστημα καρκίνη. Αν δεν έχουν κι αυτοί. Ναι, και είναι πολύ καιρό ανοιχτά. Αν σκεφτούμε για το πρώτο δεκαήμερο, Άρης θα είναι βοηθητικός. Δεν θα είναι δύσκολος. Από τον Ταύρο, ωραία εξαγωνάκια θα τους κάνει, θα τους δώσει ευκαιρίες. Έτσι. Το τέλος. Και είναι μια καλή μέρα αυτή η μέρα. Οι 5 του μήνα είναι καλή για τους καρκίνους. Έτσι δεν είναι. Οπότε να την αξιοποιήσουν. Να την αξιοποιήσουν εκεί δουλειές, ραντεβού, οτιδήποτε έχουν να βάλουν που θέλουν να έχουν μια καλή έκβαση. Ας το αξιοποιήσουν. Να αλλάξουν και λίγο ίσως τα. Όχι να αλλάξουν, δεν είναι προστακτικοί. Mm-hmm. Θα έχουν και κάποιες αλλαγές εκεί στο φιλικό τους περιβάλλον, στα πλάνα τους, τα προσωπικά τους, στους στόχους τους. Θα έχουν κάποιες αλλαγές. Και θα βγουν και πιο μαχητικοί, θα βγουν πιο δυναμωμένοι αυτή τη φορά. Γιατί ξέρεις, όταν ο Άρης κυκλοφορεί στο κομμάτι που αφορά την κοινωνικότητα, τις φιλίες, τους έρωτες μέσα από τις φιλίες, μπορεί να γίνουν και πιο τολμηροί. Να τολμήσουν κάτι που σε άλλη περίπτωση θα τολμούσαν. Τώρα ακόμα τα σκέφτονται, τα επεξεργάζονται. Είναι και κρυφές πηγές. Ναι, δεν πειράζει, λοιπόν, τα κάνουν όλα. Τώρα έχουν εσωτερικές αναλύσεις με τον Ερμή και την Αφροδίτη που θα είναι σε λίγο στο 12ο του οίκο. Κρυφά ερωτικά θέματα, Ναι. Ακριβώς, έχουν κάτι κρυφό εκεί πέρα που σκέφτονται, ενδεχομένως να μην ανακοινώνουν, αλλά κάτι έχουν. Mm-hmm. Τώρα, από τις 18 του μήνα μπαίνει και η Αφροδίτη στο ζώδιο τους. Οπότε εκεί τα πράγματα θα γίνουν πολύ. Θα γλυκάνουν, θα μαλακώσουν, θα είναι ανακοινώσιμα, θα βελτιωθούν σιγά σιγά. Ό,τι παρασκήνιο προετοιμαζόταν το προηγούμενο διάστημα, εκεί πια θα έχει οριμάσει και θα βγει στο φως. Ναι. Ερωτικό και γλυκό θα είναι το καλοκαίρι τους. Μπορεί ο μήνας να μην είναι εύκολος, αλλά για τους καρκίνους, θα πούμε πάλι για το τέλος που είναι πιο δύσκολο, θα είναι γλυκό και ερωτικό το καλοκαίρι. Κάτι έχουν βάλει στο μυαλό τους οι μουσίτσες.
Λοιπόν, οπότε εξού και οι αλλαγές σχεδίων. Να πούμε για τους καρκίνους του πρώτου δεκαημέρου. Λίγη προσοχή στην οδήγηση, στην επικοινωνία και στην κίνηση με τα τετράγωνα ερμηδία που κατά τα άλλα μπορεί να είναι πολύ εποφελή για εσάς. Και προσοχή και στο δεύτερο δεκαημέρο, γιατί θέλω ότι αυτή η θέση εκεί με τον ουρανό στα εξάγωνα, κάποιες ανατροπές θα τους φέρει προσωπικές, δεν γίνεται. Για να δούμε. Έτσι. Για να δούμε. Λοιπόν, να πάμε στους λεοντές μας. Πάμε. Άλλοι ταλαιπωρημένοι. Είναι ταλαιπωρημένοι βασικά. Είναι και τα τρία δεκαήμερα. Ναι. Είναι και τα τρία δεκαήμερα. Και τώρα τι να τους πούμε. Δεν μπορούμε να σας πούμε και πολλά ευχάριστα. Να πούμε ότι είστε βασιλιάδες και πρέπει να τα ανέχεστε όλα εγώγκιστα. Τι να τους πούμε τώρα, τα βασίλεια έχουν και τις δυσκολίες και τις ανάγκες τους, έτσι. Καταρχάς, ενώ είναι καλοκαίρι, οι λέοντες φαίνεται να έχουν πάρα πολλές υποχρεώσεις και επαγγελματικές και συναντήσεις και συζητήσεις. Και από το παρελθόν ανοιχτά θέματα. Ναι. Από το παρελθόν ανοιχτά θέματα, αυτά θα βρουν πάλι μπροστά τους τώρα. Τα έχουν και αυτά. Από τον Απρίλη θέματα, εκεί στο τέλος του πρώτου δεκαημέρου. Ε? Από το Μάη του δεύτερου δεκαημέρου. Τα έχουν. Νομίζω είναι από τα ζώδια, όπως όλα τα σταθερά που έχουμε μέχρι τώρα, που έχουν σοβαρά θέματα κυρίως επαγγελματικά. Κυρίως επαγγελματικά ή με επαγγελματικές υποχρεώσεις. Από τη μία μπορεί και κάποιος γονιός εδώ να... Θα μπορούσε φυσικά και γονιός. Να απασχολεί με κάποιο τρόπο. Και ειδικά τα ανδρικά μέλη της οικογένειας θέλουν μεγαλύτερη προσοχή, ε. Ναι. Του άρεσε ειδικά τώρα πάνω στο δεκατό τους. Και δυσφήμιση. Αν όνομα μου ένα ζώδιο απ' όλα... Θα πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη προσοχή στο κομμάτι της δυσφήμισης. Για να μην τα έρθει τα ταραχίλες από εκεί. Εγώ θέλω πως θα παίξουμε την εικόνα τους οι λέοντες αυτόν τον Ιούλιο. Όσοι βάλλονται φυσικά και έχουν το χάρτη που βάλλονται. Γιατί καλά, έχουμε πει πολλές φορές ότι έχει να κάνει και με το προσωπικό μας φυσικά, χάρτη. Γι' αυτό τις λέμε γενικές. Έτσι, και τις λέμε ειδικές. Όμως, και πρέπει να σου πω ότι οι φίλοι μας, εμάς μου λένε ότι είμαστε πολύ στοχευμένοι και λειτουργεί πολύ. Τελικά, λειτουργεί. Γιατί είναι η τάση αυτή. Δεν λειτουργεί. Δεν λειτουργεί το φυσικό οροσκόπιο. Χίλια συγγνώμη, σε διάκοψα. Όχι, σιγά, τι με διακόπτει, σε χαρά μου. Θέλω λοιπόν να πω ότι πιστεύω ότι θα έχουν θέματα και όλοι εσείς φίλοι που έχετε και οροσκόπους στα λιοντάρια, να το επιθυμίζουμε και αυτό. Και ειδικά τα μεσουρανήματα στα λιοντάρια, να έχετε πάρα πολύ έτσι τεταμένες τις κεραίες σας. Ποιος είναι αυτός που μπορεί να πάσα στιγμή να σας την φέρει. Δεν θα βαρεθούν όμως μέσα στο. Με τόση δολοφονία και τόσα θέματα που θα παίξουν. Τι να βαρεθούν με τόσα που θα έχουν να λύσουν. Και η καλύτερη σχεδόν θα ήταν να δώσουν πολλές και καλές μάχες για τα επαγγελματικά τους, που θα τους αλλάξουν επίπεδο. Ναι. Να κουραστούν, ας πούμε, τώρα τον Ιούλιο, γιατί δεν βλέπω πολλές διακοπές για τα λιοντάρια, να ξέρεις. Και τον Αύγουστο έχουν επιβληθεί. Ναι. Δεν είναι τώρα για διακοπές. Τι διακοπές. Θα το πάμε λίγο. Τον Αύγουστο έχει και δουλίτσα. Έχετε λίγες δουλίτσες. Που σημαίνει ότι δεν θα κάνουν και πολλές έτσι διακοπές. Θα έχουν να παλεύουν κυρίως τα επαγγελματικά τους. Να σου πω την αλήθεια, εγώ αν είχα. Που έχω δηλαδή. Θα καθόμουν επίτηδες να δουλέψω με τον Άρη το καλοκαίρι εκεί πέρα, ναι, για να εκφραστεί εκεί η ενέργεια. Mm-hmm. Μετά τις 5 πάντως, από τις 5 μάλλον του μήνα και μετά, φαίνεται ότι και τούτοι εδώ βυθίζονται στις σκέψεις τους προκειμένου να πάρουν αποφάσεις, ναι, να επεξεργαστούν στοιχεία, συζητάνε κρυφά. Φάμακα και εδώ υπάρχει ένα παρασκήνιο. Ίσως εδώ είναι και λίγο τσάμπα δίες για τα λιοντάρια αυτή τη στιγμή. Λες. Λόγω των εκλήψεων το λέω με τον όνομα. Σε άλλη περίπτωση, αν δεν υπήρχαν αυτές οι εκλήψεις που θα ενεργοποιήσει ο Άρης, θα πετούσαν ήδη καλλιόντας το πρώτο δεκαημέρου στην αρχή. Εκεί αυτές οι 2, 3, 4 μοίρες είναι παγιδευμένες. Ναι, και θέλουν και εδώ προσοχή λίγο στην υγεία, όχι μόνο. Και μετά γιατί... και του Ιουλίου του φίλου του λιοντάρια. Βέβαια. Όχι μόνο γιατί ενεργοποιούνται οι εκλήψεις, γιατί και η Νέα Σελήνη και η Πανσέληνος δείχνουν στον 6-12. Μπράβο, στον 6 και στον 12 και επαγγελματικά. Οπότε και εδώ εσείς τα ζωάκια σας, την υγεία σας και το παρασκήνιο που μπορεί να γίνεται πίσω από την πλάτη σας, λιοντάρια είστε κιόλας. Υπάρχει μια δουλειά. Επόμενο είναι. Μπορεί να υπάρχει ένα παρασκήνιο. Και φυσικά υπάρχει και εσωτερικός αναβρασμός αυτή τη στιγμή στους λέοντες. Να πούμε ότι ακόμα περισσότερο προσέξτε όσοι λέοντες γεννηθήκατε κοντά στις 25 Ιουλίου. Mm-hmm. Από 1η ως 5, 6, 7 Αυγούστου και 6, 8 Αυγούστου. Ναι, γιατί όντως είναι η έκλειψη του Νοέμβρη που έχει αρχίσει να τροποποιείται. Καλή ημερομηνία και καλά γενέθλια θα κάνουν 31 Ιουλίου, γιατί παίρνουν εκεί τα τρίγωνα του Δία ολόκληρα. Οπότε είναι μια πιο καλή ημερομηνία από τις υπόλοιπες ως γενέθλια πια χρονιά σας. Ναι.
Και να προσέχετε και όσοι έχετε γεννηθεί 10, 11 και 12 Αυγούστου με τον Άρη Ουρανό και την ενεργοποίηση της επόμενης. Από ό,τι καταλάβατε, πρέπει να προσέξετε όλοι οι λέοντες. Αυτό γιατί, είναι το αν θέμα. Αν δείτε, σας είπαμε τις ημερομηνίες σχεδόν όλες. Μα όταν λέμε ότι είναι μήνας ενεργοποίησης, είναι πολύ το πράγμα εδώ. Ναι. Πάντως να πούμε ότι είναι και ευκαιρία για να βρεθούμε με φίλους, να χαρούν, να συσφίξουν σχέσεις, να οριστικοποιήσουν ενδεχομένως και συνεργασίες. Έχει και θετικά να τους δώσει. Μέσα από τα προβλήματα μερικές φορές, πραγματικά οι σχέσεις γίνονται και πιο ασθενές. Πάντα, για να έρθει η βελτίωση, πρέπει να προηγηθεί μία αλλαγή. Ποτέ η στασιμότητα δεν έφερε μεγάλα πράγματα. Έτσι. Και ίσως τεστάρουν και ποιοι είναι πραγματικά στο πλάι τους με αυτά εδώ. Σωστά. Βεβαίως. Πάμε Παρθένους. Καλώς είναι ο Άρης για μένα. Ο Άρης συγκεκριμένα ναι. Δεν είναι και τόσο δύσκολος όσο για τους υπολείπους. Ναι. Γιατί τώρα από ένα φιλικό ζώδιο του Ταύρου, είμαστε και από τους τυχερούς που οι εκλήψεις δεν μας ακουμπάνε τουλάχιστον ως ζώδιο. Γιατί ο Σκάρτης ο καθένας μας μπορεί να έχει κάπου κάποιο σημείο. Ναι, φυσικά, γι' αυτό λέμε ότι αλλά παίζουν ρόλο πάντα. Φίλοι μου και συνάδελφοι Παρθένοι, είμαστε πιο ευνοημένοι. Θα μας τα πεις και εσύ εδώ για τρέμπα. Είστε από την πλευρά του Άρη, από την πλευρά της Νέας Σελήνης και του Πρεσελήνου. Και του Πλούτονα. Κοίτα, εσείς παιδευτήκατε πολύ αυτό το μήνα, τώρα τον Ιούνιο και τον προηγούμενο. Και θα παιδευτούμε και το φθινόπωρο με τον Άρη στο Σκάφο. Και θα παιδευτείτε και το φθινόπωρο. Δηλαδή, ας κάνετε κι εσείς διακοπές, ας ξεκουραστείτε λίγο. Mm-hmm. Έχετε βέβαια και τα σημεία εκείνα στα οποία χρειάζεστε λίγη προσοχή. Ένα από αυτά είναι το τετράγωνο του Ερμή με τον Ποσειδώνα και αργότερα στα μέσα του μήνα το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον Ποσειδώνα. Ιδιαίτερα για τους Παρθένους του τρίτου δεκαημέρου, σε ό,τι αφορά τα οικονομικά, τις συμφωνίες, τα συναισθηματικά, τις σχέσεις. Εκεί λίγο. Απογοητεύσεις, κλοπές, σας το έχετε και αυτό στο μυαλό σας. Ναι, και αυτά. Εδώ ασφαλίζουμε ότι και η υγεία. Και η υγεία, ναι. Mm-hmm. Εκεί το τέλος του τρίτου δεκαημέρου, λόγω της θέσης του Ποσειδώνα, έχει τα θέματά του. Αλλά υπάρχουν και καλά αντισταθμιστικά, γιατί συγχρόνως κάνει και τρίγωνο Πλούτωνας νόναμο από τον Ευάγγελο. Οπότε θα δοθούν λύσεις. Δεν είναι ότι είναι τα πράγματα στην τύχη τους αφημένα. Όχι. Αυτό είναι το καλό. Υπάρχει και για όλα θα δοθούν λύσεις. Mm. Ακόμα και οι Παρθένοι που μπορεί να έχουν κάποιο θέμα με τους γονείς, με την Αφροδίτη σε τετράγωνο, με τον Ποσειδώνα τον εαυτό και τον Ερμή, θα μπορέσουν να βρουν λύσεις. Αυτό είναι αλήθεια. Στηρίζεστε. Τώρα, άλλο ένα ζώδιο, το οποίο όμως αυτή τη φορά από τις 19 Ιουλίου και μετά θα μπει μέσα στον εαυτό του, θα σκεφτεί βαθιά, θα εμπλακεί ενδεχομένως σε παρασκήνια, είτε εις γνώση του είτε όχι. Θα συζητήσει κάτω από το τραπέζι ή θα θελήσει να απομονωθεί για κάποιους λόγους, να προσέχετε και εσείς να μην είναι λόγοι υγείας, παρότι δεν θεωρώ ότι, ξέρεις, οι Παρθένοι. Είναι ένα ζώδιο που γενικά είμαστε ένα ζώδιο που φροντίζουμε την υγεία μας, ναι. Δηλαδή δεν τα έχουμε καλά. Ναι. Εδώ είναι η περίπτωση των ανθρώπων που το κομμάτι ιατρική, υγεία, εναλλακτικά, έτσι, μας ταιριάζει και το θέλουμε και το προσέχουμε, οπότε έτσι είναι και αυτό. Έτσι. Τώρα, το τέλος του μήνα μπορεί να έχει και κάποιες αποκαλύψεις και κάποιες εκπλήξεις, οπότε εφόσον έχει και από αυτές προσοχή για να μην μαθευτεί κάτι που δεν θέλετε εσείς και λίγη προσοχή και στην υγεία εκεί προς το τέλος του μήνα και η Παρθένη. Και στην υγεία του περιβάλλοντος, αυτό που είπες στην αρχή, γιατί πιστεύω πολλές φορές όταν θέματα υγείας προκύπτουν σε ένα ζώδιο που έχει κάποιες διευκολύνσεις αφορούν τα της οικογένειας, τους άλλους. Να τρέχετε και να τρέχουμε για μέλη της οικογένειας, όχι τόσο πολύ για εμάς τους ίδιους. Και ξέρεις, το είναι εξυπηρετικό ζώδιο. Είναι ζώδιο υπηρεσίας. Και επειδή ο Ερμής μέσα στον Ιούλιο θα κάνει αρκετές όψεις δυσκολίας, τα ζωάκια μας το αγαπάμε και πάρα πολύ. Εμείς οι Παρθένοι θέλει να το προσέξουμε λίγο παραπάνω, γιατί ο Ερμής δικός μας κυβερνητής είναι και δέχεται μέσα στην πορεία του δύσκολες όψεις. Το μόνο καλό ότι δεν κρατούν πολύ του Ερμή. Ναι. Ότι γίνονται γρήγορα. Γίνονται και γρήγορα και περνάνε. Ακριβώς. Πάμε στους ζυγούς. Και πάμε και σε εσάς τα ομορφόπεδα. Για πες εδώ, τι γίνεται τώρα εδώ. Δεν, τι να σας πω. Τα καλύτερα. Γιατί. Εγώ θα το βάλω σε ένα πιο γενικό πλαίσιο. Εντάξει, ένας Δίας απέναντι ειδικά στο πρώτο δεκαήμερο. Δεν παραπονιέστε κιόλας. Όχι, τι να παραπονεθούμε. Να σας προλάβω. Δόξα τω Θεώ, εκεί δεν μπορεί να κάτσει. Μόνο με το φαΐ να σταματήσουμε και όλα τα υπόλοιπα. Δεν βλέπω να σας έχει επηρεάσει μια γάλα κομψούς. Ναι. Ανοίγει όρεξη,
Είναι και οφθαλμαπάτη κάποια από αυτά που βλέπεις. Έχει ανοίξει και δεν σταματάει. Πάντως οπότε... τώρα τον δει απέναντι η ευλογία των Λεσνών μου και ειδικά του πρώτου δεκαήμερα, επειδή έχετε απαλλαγεί από άλλα θέματα, είναι πράγματα πραγματικά όμορφα. Ευκαιρίες, ευκαιρίες ζωής. Νιώθουμε καλύτερα. Πέρα από την αισιοδοξία που σας έχει φέρει, σας φέρνει και λύσεις μεγάλες. Ναι. Λύσεις που έχουν μέσα γενναιόδορη έτσι διάθεση. Ένας Δίας απέναντι, δεν το συζητώ. Απ' την άλλη, και αυτός εδώ τώρα ο Άρης, πάλι θα ξεσηκώσει. Ναι, μπορεί ναι. να έχει μια δύσκολη θέση για εσάς, αλλά σε ένα χώρο του πάθους, ε. Έρωτες μυρίζομαι το καλοκαίρι, Πού? Θέματα εδώ πέρα. Τι λες? Πού? Για τον Άρη. Για τον Άρη λέω, τι βαθιασμένος είναι. Λες για τον... Λέω ότι ο άμα φέρει τέτοια, ναι. είναι καλό, μη φέρει... Τι μου φέρει, τίποτα, ξέρω, οικονομικά, χειρουργία, τίποτα δύσκολα οικονομικά, όχι, τίποτα δεν τέτοια. Δεν φέρει χειρουργία. Τι καλή που το να φέρει εμπλοκή και χειρουργία να, τέτοιου το, τύπου. Το έχω γράψει κι εγώ, το έχω γράψει τελευταίο, τελευταίο το σεξουαλικό. Ξέρεις γιατί. Γιατί αν ο χάρτης το λέει και υπάρχει θέμα υγείας στον άνθρωπο, ναι, ένας άνθρωπος θα του πυροδοτήσει σε όποιο ζώδιο και να είναι, αν πυροδοτείται ένας οίκος που αφορά σε αυτό. Καθαρόμισε τους ζυγούς, θεωρώ πως είναι πάθος. Και ξέρεις γιατί το λέω. Γιατί είναι και ο Δίας απέναντι σε εσά. Αν είχατε το Δία απέναντι, θα έλεγε εντάξει, νοσοκομεία, χειρουργία, ναι. μπορεί. Με ένα Δία απέναντι και με έναν Άρη, ειδικά του πρώτου δεκαημέρου, που ο Άρης πάντα έχει μια ενέργεια πιο ζώδη, πιο δυνατή, πιο αντίθεση μέσα στον 8ο οίκο και διεκδικήσεις οικονομικές, μην ξεχνάμε. Και διεκδικήσεις οικονομικές, αλλά και κάποιους ρυθμούς μπορεί να φέρει οικονομικούς. Κοίταξε. Ζούμε και σε μια εποχή που σου έρχεται λογαριασμός και μαζί σου έρχεται και η πάρεση, ας πούμε. Το παθαίνουμε, τα βλέπουμε, λειτουργούν. Μπορεί να έχει και κάποια τέτοια, αλλά όπως το πεις και εσύ πολύ σωστά με το Δία απέναντι, βρίσκονται και λύσεις, έρχεται και βοήθεια. Νομίζω ότι επειδή με την Νέα Σελήνη και την Πανσέλινο ενεργοποιούνται πολύ και στα επαγγελματικά μέσα στο καλοκαίρι και οι ζυγοί δεν κάθονται τον Ιούνιο και μάλιστα ενδεχομένως να έχουν και μεγάλο φόρτο και να πρέπει αυτό να το συμβιβάσουν κάπως με τις ανάγκες των δικών τους ανθρώπων, της οικογένειας, του σπιτιού. Και χρηματοδοτήσεις θα έλεγα. Λες. Κινείται πολύ το οικονομικό. Πολύ μου αρέσει αυτό που ακούω. Καλύτερα μου κάνεις εσύ προβλέψεις παρά να κάνω εγώ στο λεπτό. Πάντα οι προβλέψεις του άλλου είναι οι καλύτερες προβλέψεις, δεν το ξέρεις. Ξέρεις γιατί το λέω, γιατί όταν ενεργοποιείται ο οίκος που αφορά καθαρά τα οικονομικά, δείχνει ότι εδώ υπάρχει ροή ενέργειας, κάτι γίνεται, δεν είναι στατικά τα πράγματα. Εδώ λιγάκι θα εξαιρέσουμε τους ζυγούς του τελευταίου και των τελευταίων ημερών. Γιατί εκεί τα θέματα είναι έντονα με τον Πλούτονα στα τετράγωνα. Οι υπόλοιποι όμως δεν νομίζω πως έχουν θέματα πραγματικά δύσκολα. Όχι. Σαν τον προηγούμενο, ναι. Όχι. Οχών. Όχι. Του δευτέρου δεκαήμερου. Γιατί τώρα κακά τα ψέματα και η οψυχιαστή κατ' εμέ είναι μια όψη αρκετά υπολογιστή. Ποφτερή, προκλητική. Του δευτέρου δεκαήμερου κάποιοι θα έχουν και κάποια παρατράγουδα, ας πούμε. Του πρώτου δεκαήμερου είναι πιο ευνοημένοι. Είμαστε στην καλύτερη κατάσταση που έχουμε και ευκαιρίες και μια πιο βελτιωμένη διάθεση. Εκτός αν πολύ σημαντικοί πλανήτες υπάρχουν στο οροσκόπιο και ανήκουν στο τρίτο δεκαήμερο και εκεί πιέζονται. Κοίτα να δεις που και του τρίτου, παρότι παιδεύονται με τον Πλούτονα ή μάλλον εκεί προς το μέσο του τρίτου, έχουν και τα τρίγωνα του χρόνου. Οπότε σημαίνει ότι μέσα από την δυσκολία θα βρουν και καινούργιες λύσεις. Ναι. Ή μπορεί να διεκδικούν αυτή τη στιγμή να πασχίσουν για κάτι που αυτά τα τρίγωνα θα τους το χαρίσουν στο τέλος. Είπαμε ότι ο Δίας μπορεί να χαρίζει, ο Κρόνος δεν χαρίζεται, αλλά αν κάποιος το αξίζει, δίνει. Θα του το δώσει. Και σταθεροποιεί. Έτσι. Αυτό είναι το σημαντικό. Οπότε και επαγγελματικά ενεργοποιούνται, και οικονομικά ενεργοποιούνται, και συναισθηματικά ενεργοποιούνται. Ναι. Και με το Δία απέναντί τους αρχίζουν και κάποιες προτάσεις, κάποιες επικοινωνίες, κάτι πάει να γίνει. Ευκαιρίες έρχονται. Έρχονται ευκαιρίες. Μα. Και επισημοποιήσεις. Κάποιοι ζυγοί του πρώτου δεκαημέρου θα παντρευτεί, θα προχωρήσουν στο επόμενο βήμα. Άντε ντε, να πάμε σε κανένα γάμο. Έτσι. Οπότε από τις 19 του μήνα και μετά που περνάει και ο Ερμής το Λέοντα γίνονται και πιο εποφελείς, να το πω έτσι, και πιο ήπιες οι συζητήσεις και οι συμφωνίες και οι συνεννοήσεις. Υπάρχει πιο μεγάλη δυνατικότητα. Βέβαια. Οπότε πάμε στους Σκορπιούς. Πάμε στους Σκορπιούς. Άλλη πονεμένη ιστορία τώρα. Σκορπιούς, Τι να πω. Είναι λίγο πονεμένη εδώ.
η ιστορία που τους έχει σε μία μόνιμη κατάσταση ακαθάριση, σε σχέσεις, σε συνεργασίες. Και εδώ έχουμε μία από τις περιόδους που μπορεί να αποτελεί πικ για αυτά. Σωστό. Τι λες με τον Άρη εκεί και... Συμφωνώ με τον Άρη απέναντι, Σκέψω όμως το πεδίο των σχέσεων τι έχει να γίνει. Κάποιοι θα ξεκινήσουν κιόλας. Εννοείς τι θα ξεκινήσουν. Σχέσεις. Θα ξεκινήσουν ή θα τελειώσουν πολλές σχέσεις. Οι περισσότερες θα τελειώσουν. Με τον Άρη τώρα απέναντι. Οι περισσότερες θα τελειώσουν. Όλα τα δύσκολα θα φανούν. Ναι. Όλες οι αντιπαλότητες. Ξέρεις τι, ακόμα και αν υπάρχει μία υποτονική κατάσταση σε αυτό το διάστημα και κάποιοι κάνουν πώς δεν βλέπουν τα προβλήματα και τα κρύβουν κάτω από το χαλί. Μόλις θα περάσει ο Άρης απέναντι, θα φανούν τα προβλήματα. Θα φανούν, θα βγουν στην επιφάνεια. Και αυτό ισχύει για όλα τα σταθερά και συν τις εκλήψεις. Οπότε, περνάνε σε μια άλλη φάση οι Σκορπιοί, ήδη από τώρα τον Ιούλιο. Βέβαια, έχουν και ερωτική, σεξουαλική ενεργοποίηση και εκείνη, έτσι. Πολλά ξεκαθαρίσματα. Αν θα μπορούσαμε να πούμε ένα πεδίο που πρέπει να προσέξουν οι Σκορπιοί, είναι οι σχέσεις. Οι σχέσεις σοβαρές, έτσι, από γάμους, συνεργασίες, συνεταιρισμοί. Αντιδικίες. Μπορεί να προκύψουν πολλές αντιδικίες. Και στα καλά τα δούμε εδώ, βέβαια. Εδώ οι βεντέτες θα δώσουν και θα πάρουν. Βέβαια. Και οι Σκορπιοί είναι... παθιάζονται, φανατίζονται, δεν τα αφήνουν εύκολα και τα πράγματα. Δεν ξεχνούν κιόλας και όταν έρθει η ευκαιρία που κάποιος μπορεί να τα αποδώσει, θα τη βουτήξει, δεν θα πει να πάει χαμένη. Αλλά κυρίως θεωρώ ότι θα είναι πολλά τα θέματα των προσωπικών σχέσεων. Έτσι πιστεύω κι εγώ. Και ξέρεις ότι είχε ξεκινήσει τον Απρίλιο. Ας πούμε, κάποιοι είχαν θέματα τον Απρίλιο και είχαν σκεφτεί χωρίζω, δεν χωρίζω. Πάει, δεν πάει. Τώρα θα το ξαναθυμηθούν και τώρα θα δώσουν και τελειωτικές λύσεις με τον Άρη απέναντι. Με τον Άρη απέναντι για την ενεργοποίηση των εκλήψεων. Και είναι και τα τρία δεκαήμερα πάλι, δεν αφορά μόνο στο είναι και τα τρία δεκαήμερα, γιατί τώρα τι να πω. Είναι μάταιο δηλαδή εδώ να μιλήσει κανείς για συγκεκριμένες ημερομηνίες. Σχεδόν όλα και ενεργοποιούνται. Και τα τρία. Ναι, και όσα δεν ενεργοποιηθούν από το τρίτο προς το τέλος, θα ενεργοποιηθούν τον επόμενο μήνα, ας πούμε, τον Αύγουστο. Οπότε θέλει καθαρό μυαλό, σκεφτείτε πάρα πολύ καλά τι είναι αυτό που πρέπει να κάνετε, γιατί αν τώρα αποφασίσετε σε τελικές λύσεις, θα είναι και τελικές με τις εκλήψεις. Δεν θα έχει πισωγυρίσματα. Δεν είναι κάποιος που αποφασίζει ότι τέλος, τελειώνω την συνεργασία, τελειώνω το γάμο, τελειώνω τη σχέση, τελειώνω την αυτό που τελειώνω. Θα τελειώσει σίγουρα. Βάσια μου, εγώ νομίζω ότι κανείς δεν τελειώνει κάτι το οποίο έχει υγιείς και γερές βάσεις. Η έκλειψη και ο Άρης και ο Ουρανός και ο Πλούτονας και ο Κρόνος και ο Ποσειδώνας, όλοι έρχονται και ακουμπάνε σχέσεις και καταστάσεις που, είναι που δεν βασίζονται καλά. Σαθρές, ναι, ακριβώς, ακριβώς. Αλλά ξέρεις τι γίνεται, επειδή είναι ζώδιο της σταθερότητας και της ασφάλειας, όπως κοιτάει απέναντι, δεν το καταλαβαίνουν. Γι' αυτό τα ξεκουνήματα είναι πολύ πιο δυνατά για τους Ταύρους και τους Σκορπιούς. Έτσι είναι. Έχουν μάθει έτσι. Σου λέει αυτό είναι, αυτό ξέρω, θέλω να δοκιμάσω κάτι άλλο. Κοίταξε, θέλουν δεν θέλουν, τους δείχνει τον δρόμο της αλλαγής. Ακριβώς. Αυτό είναι η ουσία. Θέλουν δεν θέλουν, πώς θα γίνει. Γιατί αν αρνούμαστε και να αλλάξουμε θέση, αλλά και να αλλάξουμε εμείς οι ίδιοι μέσα στις σχέσεις, δηλαδή, okay. Ναι. Τι θα πάει. Είναι θέλουν προσοχή και τα τρία δεκαήμερα. Να μην αλλάξει το ένα, να μην αλλάξω εγώ, να μην αλλάξω απέναντι, να μείνουν έρθει. Όπως λέει και αυτή, μόνο τα δέντρα μένουν ακούνητα. Σωστά. Εκείνη, και αυτά τα έχουμε ξαναπεί. Και αυτά όχι πάντα. Λοιπόν, πάμε τοξότες. Πριν πάμε στους τοξότες, ξέχασα να αναφέρω ότι θα έχουν πολλές κουβέντες, πολλές συζητήσεις, πολλά ταξιδάκια. Θα έχουν και θέματα σπουδών, μπορεί να ανοίξουν και θέματα του εξωτερικού. Γιατί με την Έσελιν και την Πανσέλινο στον άξονα 3-9, κάπως έτσι θα γίνει και για τους Σκορπιούς. Ναι. Λοιπόν, οι τοξότες. Τοξότες μας. Οι τοξότες. Τετριμένα θέματα, αλλά δύσκολα θέματα, Ναι. Καθημερινότητα, εντάσεις. Μια παράξενη επαγγελματικά κατάσταση είναι εδώ. Είναι παράξενη η κατάσταση, αλλά τώρα σκέψου ένα ζώδιο της ελευθερίας, σαν μελιάς. Θα προσέχει την υγεία του και τα ζώα του. Ακριβώς, το ζώδιο. Ακριβώς. Θα αναγκαστεί να κάνει αυτά τα καθημερινά που τον σκοτώνουν, αν το ξόδι, δεν τα θέλει. Mm-hmm. Αναγκάζεται, γιατί όταν τώρα ο Άρης θα είναι μέσα στον έκτο του σίκο, που έχει να κάνει καθαρά με την υγεία, την καθημερινότητα, αλλά τι, και τη δουλειά τους, σε ανθρώπινο δυναμικό τους, γύρω, τους γύρω. Τους υφισταμένους, τους εδώ, λοιπόν, κάποια πράγματα θα γίνουν έτσι. Μεγάλη ένταση. Φασαρίες, τσακωμοί, αποχωρήσεις.
επιστροφές, κυρίως τα επαγγελματικά σας μιλώ αυτή τη στιγμή και μιλώ για την καθημερινότητα της δουλειάς σας. Αυτό που είναι το καθημερινό σας. Mm-hmm. Προσοχή λοιπόν σε όλο αυτό το κομμάτι. Αν μπορείτε να είστε λίγο πιο συγκρατημένοι, είναι και τοξότες, δεν μπορείς να τους κρατήσεις και εύκολα. Και πάνω σε ένταση, ό,τι πείτε, εσείς μπορείτε να το ξεχνάτε μετά από λίγο, αλλά στους άλλους μένει. Έχετε το λοιπόν λίγο υπόψη το εξώτους μου, γιατί ανακατεύεται πολύ η καθημερινότητά σας με αυτόν τον Άρη εδώ πέρα, στο έκτο ηλιακό σας σπίτι. Πολλά διλήμματα έχει αυτός ο μήνας, πολλές δεύτερες σκέψεις. Πολύ ανασφάλεια νομίζω για τους τοξότες που τους βάζει μπράβο και για πρακτικά θέματα δύσκολα. Και αυτό που πολύ σωστά είπες για το επαγγελματικό, συμπαρασύρει και το οικονομικό φυσικά. Μπράβο. Στο οποίο ακόλουθο είναι. Έτσι, έχουμε μία νέα σελήνη και μία πανσέλινο να ενεργοποιεί τα θέματα των οικονομικών, των ασφαλιών, των εσόδων, των εξόδων, το που πατάω, αν πατάω, βρίσκομαι καλά. Και συναισθηματικά δηλαδή, όχι και μόνο οικονομικά, εγώ νομίζω ότι το ξότες θα είναι καλύτερα από τους 19 και μετά. Με σίγουρα. Τον Ερμή που περνάει στο Λέοντα και κάνει τρίγωνα με το Δία. Εκεί δηλαδή, συγγνώμη τώρα, γι' αυτό δεν γίνεται. Και μετά με τον ήλιο πια δεν πειράζει. Δεν. Και με τον, ήλιο, με τον ήλιο μετά που θα περάσει πια και στο Λιοντάρι και θα είναι γραμματικές διευκολύνσεις. Θα αλλάξει εντελώς το περιβάλλον από 21 Ιουλίου και μετά. Ακριβώς. Όμως, θέλει προσοχή, μην φύγετε από συνεργασίες που δεν είστε ακόμα έτοιμοι να φύγετε για τους δικούς σας λόγους. Εντάσσεται στην καθημερινότητά σας και τραυματισμοί στη δουλειά σας. Αν το επάγγελμά σας είναι ένα επάγγελμα που έχει να κάνει. Και καύματα πάσχια μου. Ακριβώς, γιατί αυτός ο Άρης λοιπόν αυτά μπορεί να φέρει σε εσάς. Μικροατυχήματα, τραυματισμούς, εγκάβματα, τα ζωάκια σας όπως είπε η Νόνα και πριν θέλουν πολύ μεγάλη προσοχή. Είναι ένας Άρης που θα αναστατώσει την καθημερινότητά σας, θα την δυσκολεύσει. Να πούμε βέβαια και για τους τοξότες που ανήκουν στο τρίτο δεκαήμερο ή έχουν πλανήτες στο τρίτο δεκαήμερο, ότι θέλουν προσοχή οι πρώτες μέρες του μήνα και οι μέρες κοντά στις 13-14 Ιουλίου. Και για αυτά που ακούτε και για τις συμφωνίες που κάνετε και στις συμφωνίες που κάνετε, σε αυτά που λέτε, σε αυτά που υπογράφετε, σε αυτά που σας λένε, νομίζω ότι είναι λίγο απογοητευτικά τα πράγματα κοντά στα μέσα του μήνα ακόμα περισσότερο. Και αν σκεφτούμε ότι η πανσέλινος τώρα, αυτή εδώ η σημερινή, για κάποιους φίλους τοξότες, που είναι και στο ζώδιο τους έτσι και αλλιώς, η σελήνη στο δικό τους ζώδιο, σήμερα μπαίνουν σε φάση αντιπαλότητας, ειδικά το τρίτο δεκαήμερο. Mm-hmm. Σήμερα ξεκινάνε θέματα που θα τα βρείτε μπροστά σας μέχρι τα μέσα του μήνα που έρχεται, του Ιουλίου. Ναι. Και επειδή είναι ένας πολύ ενεργός μήνας επαγγελματικά και οικονομικά, με τα σκαμπανεβάσματά του βέβαια, ο Ιούλιος για τους τοξότες και τους δίνει παράλληλα δυνατότητα συμβολέων και συμφωνιών, θέλει αυτή την προσοχή λόγω του Ποσειδώνα. Ακριβώς. Δηλαδή, ναι μεν, αλλά διαβάστε καλά τα ψηλά γράμματα. Ναι, προσέξτε πολύ. Ακριβώς. Είμαστε εντάξει με τους φίλους μας. Νομίζω πως ναι. Ωραία. Γιατί είναι και λίγο άχαρη η θέση του Άρη. Είναι λίγο ναι. Μόνο προσοχή μπορούμε να τους πούμε στην καθημερινότητά τους. Και στα ατυχήματα να προσέχουν γενικώς. Τι να πω τώρα, δεν είναι πολύ. Σε αντίθεση με τους εγώκερους που τουλάχιστον η θέση του Άρη είναι ευνοϊκή. Είναι μια θέση. Τουλάχιστον. Και θα φέρει και έτσι ερωτικά. Μπορεί να είναι τα ερωτικά που θα φέρει λίγο αναμενόμενα. Λίγο, όχι τόσο πολύ εξωτικά, εξωπραγματικά, γιατί τώρα είναι μια θέση γίνει, καταλαβαίνεις. Τι ωραία, μου τα πες στο ζυγό, τώρα στον οροσκόπο μου θα μου τα... Ναι, αλλά πάλι μίλησα για ερωτικά θέματα. Άντε. Αλλά τώρα, ένας Άρης από τον Ταύρο. Ναι. Έχει να κάνει πιο πρακτική δουλειά σε σχέση ακόμα και με το ερωτικό κομμάτι. Αλλά είναι και λίγο λάγνος ο Άρης τον Ταύρο. Μην τον κοιτάς έτσι. Όχι, δεν διαφωνώ καθόλου. Αλλά θέλει και το χρόνο του. Θέλει. Μέχρι να καταλάβει ότι ερωτεύτηκε, μέχρι να καταλάβει ότι ξεσηκώθηκε, μέχρι να κάνει το ένα βήμα. Μπατάρει το κάνω. Είναι κομματάκι αργός. Μέχρι να καταλάβει. Πάντως όλα τα δεκαήμερα και εδώ το εγώ καιρό και με τις σχέσεις και με τις συνεργασίες το έχουν και εδώ. Δηλαδή άλλες ξεκινούν, άλλες τελειώνουν. Ναι, δεν είναι άσχημη θέση. Για το τρίτο δεκαήμερο, ας πούμε, λογικά πρέπει να έχει πάρα πολλά ξεκαθαρίσματα. Ας μην ξεχνάμε ότι γίνεται μια νέα σελήνη στον 7ο του οίκο απέναντι. Σωστά, άρα... στον καρκίνο αυτή η νέα σελήνη που ναι, θα γίνει. Αλλά και η πανσέλινος. Οπότε πολύ καθαρότερα δείχνουν για τους εγώκερους σχέσεις. Και συνεργασίες ενεργοποιούνται όντως τα ερωτικά τους, ενεργοποιούνται, ενεργοποιείται
όσο μπορεί να το πει κανείς αυτό για τους εγώκερους και κάπως η χαρά, σαν να κάνουν και μια πάψη, αυτό θέλω να σου ένα πω. Διάλειμμα. Θεωρώ ότι δεν περνάνε άσχημα το τελευταίο διάστημα εγώ και πλην των τελευταίων ημερών, το ξαναλέμε λόγω του Πλούτονα. Γενικότερα είναι σε καλύτερη φάση, γιατί ξέρεις, ακόμα και ένας δίας στα τετράγωνα είναι ένας δίας που σου κάνει όψεις. Ναι. Μπορεί να φέρει κάποιες υπερβολές και η εγώ και ένα ζώδιο που άντε, τις θέλουν και λιγάκι τις υπερβολές. Δεν κάνουν υπερβολές συνήθως, οπότε θα δώσει κάτι αυτός εγώ ο δίας. Δεν θεωρείς ότι έχει λίγο ξεσηκώσει? Τους έχει, πώς δεν τους έχει. Επίσης έχουν και εκπλήξεις πολλές, τα καλά καθούμενα, και ερωτικές και οικονομικές. Και μπορεί να ανακαλύψουν πράγματα ξαφνικά που τους κάνουν χαρούμενους. Δεν είναι και εύκολο αυτό για τον εγώ και τον άνθρωπο. Όχι, δεν είναι ένα κρόνιο τώρα ζώδιο που φυτάει συνήθως με τη μελαγχολία και τα μικρά μαύρα. Και το άλλο, ξέρεις, αυτός ο Άρης εδώ θα τους φέρει και ωραία νέα από παιδιά. Μπορεί να έχουν επιτυχίες τα παιδιά τους τώρα στις εξετάσεις, να δεις, να έχουν να χαρούν από γόνους, από παιδιά, από τέτοια θέματα. Βέβαια, και γενικώς να αποφασίσουν να μπουν στη διαδικασία να κάνουν, να αποκτήσουν από γόνους, να κάνουν παιδιά. Αυτός ο Άρης εδώ, ξέρεις, θα τους φέρει και τέτοιες επιθυμίες. Τους προκύπτουν κάποια διλήμματα εκεί κοντά στις 17 του μήνα που μπορεί να τους δυσκολέψουν και επικοινωνιακά και στις μετακινήσεις τους. Και εδώ θα πούμε λίγη προσοχή στην υγεία, στη διατροφή και στα ζωάκια τους. Αλλά κατά τα άλλα, εντάξει τώρα, σε σχέση με αυτό που βλέπουμε για τον Ιούλιο. Δεν είναι αυτό που βάλαμε τις τελευταίες ημέρες. Των τελευταίων ημερών τους εγώκερους και όσους. Για κάποιο λόγο έχουν πλανήτες εκεί, κοντά στην 26, 27, 28 μοίρα. Από την άλλη, ξέρεις, επειδή τον έχουν τόσο πολύ καιρό τον Πλούτονα στο ζώδιό τους, με κάποιο τρόπο έχουν μάθει να τον διαχειρίζονται. Πιστεύω ότι είναι χειρότερος για τους ζυγούς και για τους καρκίνους και για τους κρυούς παρά για τους εγώκερους. Θεωρείς ότι τον διαχειρίζονται καλύτερα τον Πλούτονα? Ναι. Είναι πιο ανθεκτικοί. Και βλέπουν και τον τρόπο με τον οποίο τους μεταλλάσσει, τους μεταμορφώνει σε κάτι άλλο και έχουν αρχίσει και πιάνουν και το νόημα και οι ίδιοι. Και προσαρμόζονται, αλλά πάντα είναι επικίνδυνος με τον Άρη. Να προσέχουμε και τη σωματική μας ακεραιότητα όσοι έχουμε εκεί στο τέλος. Απ' την άλλη έχουν και καλά ανοίγματα οικονομικά και ναι, σταθεροποιούν και δουλειές και τους βγαίνουν και ευκαιρίες. Γιατί ξέρεις ο χρόνος δικός σου κυβερνήτης στο ζώδιο μετά από αυτούς, φυσικά, στα οικονομικά τους, είναι πάρα πάρα πολύ καλός. Φυσικά. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, υδροχόη μας. Τα σχόλιά σας δεν τα βλέπουμε, αλλά είμαι σίγουρη ότι η φίλη μου η Μαρία που μου φτιάχνει καφέ το πρωί θα γράφει τώρα. Πες μου κάτι καλό, θα έχουμε επανασύνδεση. Πες μου κάτι καλό. Υδροχοήνα η Μαρία. Υδροχοήνα με οροσκόπο λιοντάρι, οπότε παιδεύεται το κορίτσι. Το κορίτσι είναι μέσα στο κομμάτι της, τι να πούμε, στο κομμάτι το δύσκολο. Τώρα στους υδροχόους τι θα πούμε? Θα πούμε περίπου αυτά που ακούσαμε, που είπαμε και για τους Ταύρους, θα πούμε για τα λιοντάρια, αυτά που είπαμε για τους Σκορπιούς, γιατί είστε κι εσείς ένα από τα 4 σταθερά ζώδια που ταλαιπωρείται. Έχουνε που έχουνε τα προσωπικά τους προβλήματα οι άνθρωποι. Τα οικογενειακά τους προβλήματα. Τώρα έχουμε, μπράβο, εδώ πέρα έρχεται εδώ και ενεργοποιείται. Το θέμα έχει να κάνει κυρίως με τον άξονα οικογένεια, ακίνητα. Πουλάνε, αγοράζουν, είναι σε διλήμματα. Συμβαίνουν πράγματα στον οικογενειακό χώρο που τους προβληματίζουν, ασθένειες, αυτά. Ξέρεις, όταν μιλάμε για το... για την οικογένεια. Θα έχει όλα αυτά μέσα μόνο. Θα έχει όλα. Τα πρόσωπα. Έμψυχα και άψυχα. Ναι. Και νομίζω ότι είναι πολύ μπερδεμένο το πράγμα εδώ. Και παράλληλα έχουν και πολλές υποχρεώσεις με τον χρόνο πάνω τους οι υδροχόοι και επαγγελματικές. Όλα έχουν απαιτήσεις από εκείνους. Κουράζονται οι άνθρωποι πάρα πολύ. Και θέλει και λίγο προσοχή γιατί η νέα Σελήνη και η Πανσέληνος γίνεται στον άξονα 6-12. Μην πάθουν καμιά υπερκόπωση, μην πέσουν στα πόδια τους και τα ζωάκια τους και εκείνοι. Εγώ πιστεύω ότι το πιο σημαντικό είναι τα έξοδα που τους απασχολούν και τα έξοδα που έχουν να κάνουν με την ακίνητη κυρίως περιουσία τους. Μπορεί να γίνουν κάποιες διευθετήσεις. Μπορεί να μην τους αρέσουν κιόλας. Μπορεί να αισθάνονται ότι δεν παίρνουν αυτό που έπρεπε να πάρουν. Δεν είναι ικανοποιημένοι. Δεν τους βγαίνουν τα πράγματα ιδιαίτερα καλά. Θεωρώ ότι λίγο περισσότερο τυχερή είναι αυτή του τρίτου δεκαημέρου από τους πρώτου και του δεύτερου. Γιατί ξέρεις, του τρίτου ενώ όχι αυτούς που επηρεάζει ο χρόνος, μέχρι τέλος που ακόμα ο χρόνος δεν έχει φτάσει εκεί και θα γυρίσει και πίσω, δεν τους πιάσει ακόμη. Οι άλλοι του υδροχόοι του δεύτερου αλλά και του πρώτου, οι εκλήψεις ενεργοποιούνται. Ο Άρης στα τετράγωνα, αν σκεφτούμε ότι έχουν και έναν ουρανό εκεί, ειδικά στις 16, 15, 16, 17, 18 μέρες που θα συναντηθεί ο Άρης με τον ουρανό και θα τους κάνει τα τετράγωνα, είναι δύσκολα πραγματικά. Προσοχή στα ανδρικά μέλη της οικογένειας.
μπαμπάδες, παππούδες και γενικότερα στην υγεία της οικογένειας περισσότερο. Υγεία της οικογένειας. Να πούμε και τα θετικά. Τα θετικά έχουν να κάνουν με το ότι υπάρχει ακόμα περιθώριο για επικοινωνία και μάλιστα επικοινωνία με πρόσωπα που τους ενδιαφέρουν, έτσι, με τον Ερμή στους Δήμους και την Αφροδίτη που είναι να μπει στους Δήμους. Και αυτό, όπως και να έχει, κάπως θα γλυκάνει. Κοίτα, ξέρεις πώς μου έρχεται για τους υδροχώους, ότι στο τέλος θα βρουν λύσεις, αλλά γίνονται όλα υποπίεση. Και είναι και ένας μήνας που είτε θα τους δείξει πράγματα, άκουσες κάτι κι εσύ. Κάτι άκουσα και εγώ. Το πνεύμα της αστρολογίας είναι κοντά μας. Λοιπόν. Το πνεύμα της αστρολογίας καλό είναι να είναι. Τίποτα άλλο να μην είναι. Και το και θρίλερ εδώ. Είναι οι φίλοι μας τώρα που παρακολουθούν. Όχι, μωρέ. Τίποτα δεν μας κάνουν. Λοιπόν, μαθαίνουν πράγματα, συζητάνε πράγματα, παίρνουν αποφάσεις προκειμένου να κλείσει ένας κύκλος ενδεχομένως. Και δεν λέμε ότι αυτός ο κύκλος σώνει και καλά, μην πάνε τώρα, επειδή είναι σε πανικό η υδροχώρα. Δεν μιλάμε για χωρισμού όμω. Ποιο είναι το θέμα. Αυτό είναι πάντα για άγιο, αυτό είναι ποτέ. Με του υδροχώρου, λε. Ναι, οπότε. Τώρα κοίταξε να δει, αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να δούμε γενικά. Και από του άλλου, οπότε. Ή του σταθερού σταυρού, γιατί ο Κρόνος από όλε τι πλευρέ του μιλάει για ανάληψη ευθύνη. Και εδώ να σου πω κάτι. Αν το πάμε, γιατί για τον Κρόνο μιλάμε, και από την πιο καρμική του πλευρά. Γι' αυτό είναι κυρίως το κάρμα, γιατί το κάρμα δεν είναι κάτι άλλο από ανάληψη ευθύνης. Έτσι, ανάληψη ευθυνών. Περάστε παρακαλώ από το ταμείο. Αυτό είναι. Τα χρωστούμενα. Έτσι. Καλό είναι λοιπόν εδώ να προσέξω και τη σχέση με το οικογενειακό του περιβάλλον, γιατί εδώ με αυτόν τον Άρη θα ήταν πολύ εύκολο να καταστραφούν οι οικογενειακοί δεσμοί. Που στην πραγματικότητα δεν θα πρέπει να καταστραφούν, γιατί να είναι πάνω στον νεύρο, πάνω στην ένταση, πάνω σε αυτό που πρέπει να. Που θέλω να πω και δεν πρέπει να το πω αυτή τη στιγμή. Σωστά, σωστά. Πάρτε λίγη δηλαδή απόσταση. Να προσέχουν λίγο οι υδροχώροι. Εγώ θα έλεγα πάρτε λίγη απόσταση. Μην προσπαθήσετε να λύσετε τώρα αυτά που σας στενοχωρούν. Αν μπορέσετε να δώσετε μια παράταση στο λύσιμο των προβλημάτων. Έτσι λέω και εγώ και προσοχή στα νεύρα, θέλει ψυχραιμία, γιατί και εκείνοι είναι ηλεκτρισμένοι άνθρωποι. Έχουν περάσει δύσκολα. Και έχουν περάσει δύσκολα και η υπομονή, ας πούμε, δεν είναι στα επίπεδα που ήταν. Χωρίς ψυχραιμία, εδώ όμως ο Κρόνος τι λέει, αυτοσυγκράτηση. Κυρίως οι γεννημένοι εκεί τον Ιανουάριο πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικοί. Πάλι γεννημένοι 7, 8, 9 Φεβρουαρίου. Και πια το τρίτο δεκαήμερο εκεί στη μέση που έχει την πλήση του Κρόνου. Είναι όλο το ζώδιο. Αυτό. Είναι ότι είπαμε και για τα προηγούμενα σταθερά. Είναι όλο το ζώδιο. Το μόνο σίγουρο θα τα καταφέρετε, υδροχώοι είστε αυτερός. Ναι, και θα τα καταφέρουν και εδώ που τα λέμε έχουν για τον Ιούλιο τουλάχιστον σε κάποιο σημείο και πολλές περισσότερες βοήθειες. Αν μη τι άλλο έχουν να πούνε πολλά και να λύνουν πολλά μέχρι και τον Αύγουστο. Ναι. Πάμε και στα ψαράκια μας. Να μας δώσουν συγχαρητήρια που δεν ξεχάσαμε σύμβολο για σύμβολο. Μια χαρά τα βάλαμε. Τα νέα δεν είναι καθόλου δυσάρεστη. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι καθόλου δυσάρεστα. Αν εξαιρέσουμε συγκεκριμένα ψαράκια εκεί του τρίτου δεκαημέρου με τα γνωστά θέματα του Ποσειδώνα. Ναι, αυτό πια είναι ένα θέμα που το λέμε και όλα. Ξέρεις, πρέπει να γίνει ο κόσμο του αυτό. Είναι κυβερνήτη του. Του αρέσει όλο αυτό που ζουν. Του αρέσει, αλλά κάποια στιγμή κάτι να κάνουν και με τη θυματοποίηση και με το. Κρίμα. Είναι πιο δυνατά μέσα τους από ό,τι πιστεύουν οι γονείς, να ξέρεις. Την έχουν τη δύναμη, απλώς δεν το καταλαβαίνουμε με την πρόσωπη. Ξέρω. Τους αρέσει να τραβούν την προσοχή, ναι, αλλά τη δύναμη τη βρίσκουν στο κρυφές πλευρά. Κρυφές πηγές. Τα νερά γενικά είναι κρυφές πηγές, ναι, ε. Ναι. Έχουν όμως πάρα πολύ ωραία πράγματα. Εδώ δηλαδή η νέα σελήνη και η πανσέλινος λειτουργεί θετικά για εκείνους. Ο Άρης μπαίνει σε ένα φιλικό ζώδιο. Ζώδιο για εκείνους. Ο Ερμής επίσης, η Αφροδίτη κάποια στιγμή αργότερα, όχι στην αρχή. Από το ζώδιο του καρκίνου θα τους βοηθήσει πάρα πολύ. Κάνει. Και από τους διδύμους, γιατί η Αφροδίτη στα τετράγωνά της δεν φέρνει μεγάλες δυσκολίες. Ερωτικά διλήμματα τους φέρει πιο πολύ. Τα ερωτικά τους είναι πολύ ενεργοποιημένα. Ερωτικά διλήμματα, αυτό. Παρότι φαίνεται να βελτιώνονται κάπως και τα οικονομικά τους και να βρίσκουν και λύσεις, αν όχι βελτίωση.
βρίσκονται λύσεις σε οικονομικά θέματα, λίγο τις πατάλες να αποφύγουν. Με το πέρασμα του Δία στο ζώδιο τους έχουν ενεργοποιηθεί περισσότερο και παρότι ο Δίας έχει περάσει τον κρυό, δεν έχουν ξεχάσει αυτή την ενεργοποίηση, είναι ακόμα έτσι με διάθεση να κάνουν πράγματα σημαντικά. Εγώ συμφωνείς και έχει ανοίξει η κοινωνικότητά τους, δηλαδή έχουν γίνει πιο επικοινωνιακά, πιο ανοιχτά. Εγώ καταλαβαίνω τώρα, έτσι όπως βλέπω ας πούμε το χάρτη τους, ναι, καταλαβαίνω ότι όλος ο κόσμος χάνεται. Και το ψαράκι είναι τώρα στον κόσμο τους όπως τα πάντα. Ειλικρινά όμως ελπίζω να είναι τόσο καλά τα προσωπικά σας οροσκόπια που τίποτα να μην σας βλάπτει σε εισαγωγικά, γιατί ποτέ δεν μας βλάπτει το σύμπαν, έτσι. Λοιπόν, ούτως ώστε πραγματικά να το διασκεδάσετε. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι αυτός εδώ ο Άρης κύριος που είναι και ο πλανήτης της δράσης, κατά τα ψέματα, όταν θέλουμε να μπούμε σε δράση έντονη, με τι θα μπούμε με τον Άρη μας, θα τους ανοίξει νέους δρόμους, θα τα κάνει πιο μαχητικά στο μυαλό, σκέψεις. Θα προσέχουν όμως ιδέες, την οδήγηση και στους διαλόγους. Ναι, στους και διαλόγους. Στο διαδίκτυο επίσης. Γιατί ειδικά τα ψαράκια που τρώνε εδώ πέρα και Ποσειδώνα. Και γίνονται πολλές εξαπατήσεις. Γιατί οι άλλοι με τα εξάγωνα τα φυσικά του άλλου. Όχι, είναι μια χαρά. Ναι, ναι, είναι μια χαρά. Απ' την άλλη, μπορεί να τεφτούν στον δρόμο. Στην το μόνο που πρέπει να ταξίδι. Ναι, όπου μου αγαλεί. Αυτοί ερωτεύονται και από μόνοι του. Και χωρί να τον δουν τον άλλο. Δεν έχω φαντάζομαι. Το φαντάζονται. Λίγη προσοχή θέλει μόνο στις υπερβολές και τίποτα άλλο. Νομίζω ότι είναι καλύτερη του χωριού. Θεωρώ ότι και οικονομικά είναι πολύ πιο ευνοημένη αυτό το διάστημα και θα εξακολουθήσουν να είναι. Και κάνουν και νέες αρχές ενάρξη στο μυαλό τους, να ξεκινήσουν πράγματα. Έχουν βάλει σκοπό να ξεκινήσουν έτσι, πράγματα. Έτσι, έτσι. Και ερωτικός είναι ο μήνας και θα διασκεδάσουν λίγο τις προσδοκίες σας να μην διωγγώσετε. Επειδή το έχετε και από φυσικού σας και τώρα βοηθάει και ο Ποσειδώνας όποτε κάνει όψηση του τρίτου δεκαημέρου. Ναι, κυρίως. Αυτό. Δεν έχουμε ωραία να πούμε κάτι άλλο. Σας τα είπαμε όλα. Και με το παραπάνω τα είπαμε όλα, Και με το παραπάνω, ναι, κάτσαμε πολύ. Ήτανε που συναντηθήκαμε. Ήτανε που συναντηθήκαμε, έτσι, μετά έτσι. Μετά από τόσο καιρό. Έτσι. Λοιπόν, τώρα θα τα δούμε τα σχόλια κάποια στιγμή, Βάσκια μου, εδώ. Ναι, γιατί μας έχουν γράψει πάρα πολλά οι φίλοι μας, τους οποίους και θα παρακαλέσουμε ξανά να κοινοποιήσουν την εκπομπή μας και θα υπενθυμίσουμε ότι την Κυριακή, 19 του μήνα, όλοι μαζί έτσι όπως είμαστε, 5 η ώρα το απόγευμα, από τις 5 μέχρι τις 10 εν πάση περιπτώσει εμείς θα είμαστε εκεί. Για να λέει το ξώτες μου, το έχει κάνει η Βάσκια σλόγγαν με το ξώτες μου. Λοιπόν, θα σας περιμένουμε στην Ψαρών, στο Lux Athens, σε μια εκπληκτική εκδήλωση της εναλλακτικής παιδείας, όπου θα δοθούν δώρα, θα σας γνωρίσουμε. Ανάλυση στους χάρτες σας, θα τα πούμε από κοντά. Έτσι. Ραντεβού λοιπόν την Κυριακή. Ραντεβού εκεί. Φιλιά πολλά. Βάσκα μου, πολύ χορταστική εκπομπή σήμερα. Πολύ χορταστική και πολύ. Νόνα μου χάρηκα πάρα πολύ και ελπίζω να ευτυχή συγκυρία για μένα. Και εγώ το ελπίζω. Αν και με την Νόνα βλεπόμαστε σχεδόν κάθε μέρα εδώ στη σχολή, ήταν θέμα για εμάς να καταφέρουμε να ξανακάνουμε μαζί εκπομπή. Μα περνάμε πάντα πάρα πολύ καλά. Έτσι. Οι φίλες από τη Λιόν, λοιπόν. Οι φίλες από τη Λιόν ήταν σήμερα εκπομπή, δεν ήταν Starlight. Ούτε αστροδιαγνωστική. Ούτε αστροδιαγνωστική. Λοιπόν. Πολλά φιλιά. Σας καλή νύχτα. Καλό υπόλοιπο εβδομάδα. Σε ραντεβού την επόμενη. Φιλιά. Γεια σας.